πρόσκληση και χαίρομαι που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας. Να ζητήσω λίγο την υπομονή σας για το πρώτο μέρος της σημερινής παρουσίασης, που θα είναι το πιο θεωρητικό. Υπόσχομαι ότι τα άλλα δύο μέρη δεν θα είναι τόσο κουραστικά. Ωστόσο νομίζω πως πρέπει να γίνει αυτό, γιατί πρέπει να γίνει μια εισαγωγή έτσι, σε κομβικές έννοιες που χρησιμοποιεί ο Μερλό-Ποντί. Οπότε, στο πρώτο μέρος, που θα διαρκέσει γύρω το πολύ 40 λεπτά, θα μιλήσουμε για κάποιες κομβικές έννοιες που χρησιμοποιεί ο Μερλό-Ποντί. Θα ήθελα να σας τις δείξω κιόλας. Είναι η αντίληψη, εξού και η φαινομενολογία της αντίληψης, που είναι και το βασικό έργο στο οποίο στηριζόμαστε για να κάνουμε αυτή την παρουσίαση, το ιδιόσωμα, έτσι όπως αποκαλεί ο Μερλό-Ποντί το δικό μας σώμα, το ζωντανό σώμα, ο κόσμος, που είναι μια έννοια που στη φαινομενολογία νομίζω ότι είναι αρκετά έτσι, γνωστή, μορφοδομή, Gestalt, είχε επηρεαστεί πάρα πολύ από την ψυχολογία Gestalt, διυποκειμενικότητα, μιλάει για μια άλλη εννόηση της διυποκειμενικότητας, θα τη δούμε καθοδόν, αντιστρεψιμότητα, χίασμα, αμφισημία. Θα μιλήσω για αυτά εν συντομία στο πρώτο μέρος της παρουσίασης. Στο δεύτερο μέρος θα μιλήσουμε για θέλοντας να μιλήσουμε περισσότερο για το σώμα, επειδή ο Μερλό-Ποντί το σώμα το συσχετίζει με το έργο τέχνης, το συγκρίνει με το έργο τέχνης, θα δούμε τι εννοεί ο Μερλό-Ποντί λέγοντας έργο τέχνης. Και θα το δούμε και μέσα από δύο ζωγράφους, τον Πολ Σεζάν και τον Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Και στο τρίτο μέρος θα έρθει ένα ψυχοθεραπευτικό περιστατικό και εκεί θα κάνουμε και τις ομάδες και θα μιλήσουμε συνολικότερα και για την εμπειρία τη δική σας από τις ομάδες, αυτά που θα έρθουν, αλλά και έτσι κάποια βασικά σημεία του πώς αυτό το περιστατικό εξελίχθηκε σε κάποιες συνεδρίες. Θα ήθελα όμως πριν φύγουμε από εδώ να σας δείξω λίγο και κάποιες άλλες διαφάνειες που θα μας χρησιμεύσουν στο πρώτο μέρος. Νομίζω πως είναι γνωστή η έννοια της αποβλεπτικότητας, έτσι, και από τον Χούσερλ, έρχεται βέβαια από τον Μπρετάνο, από εκεί είχε επηρεαστεί και ο Χούσερλ, και μιλάει, όπως και ο Χούσερλ, για δύο είδη αποβλεπτικότητας. Να πω μάλλον εν συντομία ότι η αποβλεπτικότητα έχει να κάνει με το ότι κάθε συνειδησιακό ενέργημα αποβλέπει, κατευθύνεται σε κάποιο αντικείμενο. Δεν υπάρχει δηλαδή μια ξεκομμένη συνείδηση. Και διακρίνει δύο είδη αποβλεπτικότητας. Είναι η πρωτογενής, η τελεστική σωματική αποβλεπτικότητα, και η δευτερογενής κατηγοριακή γνωστική αποβλεπτικότητα. Η πρωτογενής είναι και η βασική, η πρωταρχική αποβλεπτικότητα, η σωματική. Και πάνω σε αυτή έρχεται μετά η γνωστική αποβλεπτικότητα. Ο φιλόσοφος μας μιλάει κάνει κριτική στην νεωτερική σκέψη. Ως νεωτερική σκέψη απευθύνεται στην νοησιαρχία, ορθολογισμό μπορούμε να το πούμε, όπου βασικοί εκπρόσωποι είναι ο Ντεκάρτ και ο Καντ, και στον εμπειρισμό,
βασικός εκπρόσωπος ο Λοκ. Η φαινομενολογία είναι ένας τρίτος δρόμος που κατά κάποιο τρόπο έτσι βρίσκεται στην κορύφωση, θα λέγαμε, της νεωτερικής σκέψης. Και θεωρούμε ότι την υπερβαίνει. Το πρόταγμα του Μερλό-Ποντί είναι η φαινομενολογική αναγωγή. Τι εννοεί ως φαινομενολογική αναγωγή? Δεν εννοεί ένα υπερβατολογικό εγώ που είναι ξεκομμένο από τον κόσμο, άκοσμο και άχρονο. Είναι ένα υποκείμενο μέσα στον κόσμο και το πρόταγμά του λοιπόν είναι να ξαναμάθουμε να βλέπουμε τον κόσμο. Ξεκινώ λοιπόν την παρουσίαση. Αγαπητοί συνάδελφοι, θα μιλήσουμε απόψε για τη δυνατότητα μιας φαινομενολογικής ψυχοθεραπείας που εμπνέεται από τη σκέψη του Μωρίς Μερλό-Ποντί. Συνεχίζω λοιπόν. Ως γνωστόν, είναι ένας από τους σημαντικότερους Γάλλους φιλοσόφους, φαινομενολόγος, που έζησε, να συμβουλεύομαι λίγο και τις σημειώσεις μου, από το 1908 στο 1961. Κλειδί για τη σκέψη του είναι να καταλάβουμε τι εννοεί όταν λέει ότι η φαινομενολογία φιλοδοξεί να κινείται σε ένα έδαφος που είναι πέρα και πριν από διχαστικούς διεισμούς της νεότερης δυτικής σκέψης. Διεισμοί που εκφράζονται με δίπολα του τύπου υποκείμενο-αντικείμενο, νους σώμα, πνεύμα-φύση, εσωτερικότητα-εξωτερικότητα. Η φαινομενολογία, όπως θα δούμε στη συνέχεια, επιχειρεί να κινηθεί σε έναν τρίτο δρόμο. Διαφορετικό από εκείνους που επικρατούν στην δειστική σκέψη της νεωτερικότητας, η οποία, όπως είπαμε, προσδιορίζεται από την νοησιαρχία και τον εμπειρισμό. Να πω επίσης ότι αυτά τα δύο φιλοσοφικά ρεύματα ο Μερλό-Ποντί τα ονομάζει αντικειμενιστική σκέψη. Έτσι, την νοησιαρχία και τον εμπειρισμό. Θα εξηγήσω τώρα έτσι επιτροχάδιν για την νοησιαρχία. Είπαμε βασικοί εκπρόσωποι ο Ντεκάρτ και ο Καντ. Για την νοησιαρχία λοιπόν το νόημα συγκροτείται από το νου, από τη συνείδηση ενός υποκειμένου. Για τον εμπειρισμό, βασικός εκπρόσωπος ο Λοκ, το νόημα υπάρχει ήδη εκεί έξω, στον αντικειμενικό κόσμο και χρειάζεται να το προσλάβουμε μέσω των αισθήσεων. Και τα δύο αυτά ρεύματα βλέπουν τη συγκρότηση νοήματος σε όρους υποκειμένου αντικειμένου. Η διαφορά τους είναι ότι για την νοησιαρχία η έμφαση δίνεται στο υποκείμενο, ενώ για τον εμπειρισμό η έμφαση δίνεται στον αντικειμενικό κόσμο. Η κριτική που ο Μερλό-Ποντί ασκεί στην νοησιαρχία και τον εμπειρισμό δείχνει ότι ο τρόπος που αντιλαμβάνονται την πραγματικότητα είναι δευτερογενής και παράγωγος. Προηγείται, λέει, αυτόν ένας πιο πρωταρχικός τρόπος επαφής με τα πράγματα, ο οποίος λειτουργεί σαν υπόστρωμα, σαν φόντο, πάνω στο οποίο στηρίζεται η καθημερινή μας εμπειρία. Αυτήν ακριβώς την πρωταρχικότερη στιβάδα της εμπειρίας μας καλεί ο Μερλό-Ποντί να προσέξουμε, να αφυπνιστούμε για αυτήν και να την κατοικήσουμε συνειδητά. Ο δρόμος που ακολουθεί είναι αυτός της φαινομενολογίας. Δίνει δηλαδή έμφαση στο προσωπικό βίωμα, στο πώς μας εμφανίζονται τα πράγματα στην άμεση προσωπική μας εμπειρία. Προσπαθεί να περιγράψει τη γένεση της εμπειρίας μας στο πιο πρωτογενές της επίπεδο.
Πρόκειται για εκείνο το πρωταρχικό επίπεδο όπου αυτό που τελικά θα εκλειφθεί ως υποκείμενο και αυτό που τελικά θα εκλειφθεί ως αντικείμενο βρίσκονται ακόμα αξεδιάλυτα μεταξύ τους, μέσα σε μια ροή αδιαφοροποίητης σωματικής αίσθησης. Η πρώτη κίνηση που ο Μερλό-Ποντί θεωρεί ότι είναι απαραίτητη για να μπορέσουμε να έλθουμε σε επαφή με αυτό το πρωτογενές επίπεδο της εμπειρίας μας, είναι αυτή που εκείνος ονομάζει πρώτη φιλοσοφική πράξη. Η πρώτη φιλοσοφική πράξη παραπέμπει σε μεγάλο βαθμό στη χουσερλιανή εποχή. Με την ευκαιρία σας θυμίζω και τον τίτλο «Εποχή» του περιοδικού των 4 εταιριών. Γνωρίζουμε όλοι ότι η πράξη της εποχής μας ζητά να πάρουμε απόσταση από όλα τα προκατασκευασμένα εξηγητικά θεωρητικά σχήματα, ώστε να αφεθούμε στην περιγραφή της ίδιας μας της εμπειρίας. Η αξία της εποχής βρίσκεται στο ότι, με τα λόγια του Μερλό-Ποντί, χαλαρώνει τα αποβλεπτικά νήματα που μας συνδέουν με τον κόσμο για να τα κάνει να αναφανούν. Το ξαναλέω, επειδή είναι και πολύ όμορφη και πολύ χαρακτηριστική αυτή η φράση του, χαλαρώνει τα αποβλεπτικά νήματα που μας συνδέουν με τον κόσμο για να τα κάνει να αναφανούν. Δηλαδή, χαλαρώνει τα μοτίβα και τις καθηλώσεις, τις συζηματοποιήσεις που λέει ο Σπινέλη, δανειζόμενος τον όρο από το Μερλό-Ποντί, που μας κρατούν δεμένους, καθυλωμένους σε στατικά σχήματα αντίληψης. Αυτή η χαλάρωση μας επιτρέπει να δούμε ότι όλα αυτά που εκλαμβάνουμε συνήθως ως δεδομένα και αυτονόητα, να αντιληφθούμε όλες εκείνες τις βεβαιότητες του κοινού νου και της επιστημονικής στάσης, στις οποίες ως επιτοπλίστων βρισκόμαστε και μέσα στα οποία διαρκώς κολυμπάμε. Με άλλα λόγια, με τη χαλάρωση των νημάτων που μας επιτρέπει η πράξη της εποχής, είναι σαν να ξυπνάμε από ένα λίθαργο, έτσι ώστε να μπορούμε να βλέπουμε εκείνες τις προπαραδοχές, οι οποίες ως αυτονόητες περνούν απαρατήρητες στο πλαίσιο της καθημερινής μας ζωής. Μέσα από αυτού του είδους την αφύπνιση, ο Μερλό-Ποντί μας καλεί να ξανασυναντήσουμε τα πράγματα ως φαινόμενα. Όπως λέει ο ίδιος στη φαινομενολογία της αντίληψης, να ξαναβρούμε τα φαινόμενα, το στρώμα της ζωντανής εμπειρίας, διαμέσου της οποίας ο άλλος και τα πράγματα μας δίνονται αρχικά. Μας καλεί δηλαδή να κατοικήσουμε ξανά αυτό το πρωταρχικό στρώμα της εμπειρίας της ύπαρξής μας, το οποίο διαλανθάνει διαποτίζοντας την καθημερινή μας εμπειρία και έτσι να ξαναβρούμε μια αμεσότητα που έχει ξεχαστεί, αλλά που εν τούτης μπορούμε να την επαναανακαλύψουμε. Ως παράδειγμα για το τι εννοούμε ως αμεσότητα της εμπειρίας των πραγμάτων και την ίδια στιγμή της ύπαρξής μας, θα ακούσουμε ένα στιγμιότυπο που μου περιέγραψε ένας θεραπευόμενός μου. Πρόκειται για έναν άνδρα 42 ετών που κατοικεί σε μια χώρα της κεντρικής Ευρώπης και του οποίου ο κόσμος βρίσκεται υποκατάρρευση. Την Κυριακή πήγα στο βουνό έχοντας στο μυαλό μου να πηδήξω από έναν γκρεμό. Στο μυαλό μου στριφογύριζαν ένα σωρό σκέψεις για όλα αυτά που με ταλαιπωρούν και κάνουν τη ζωή μου να είναι ένα διαρκές βάσανο. Σκεφτόμουν διαρκώς όλα αυτά που με είχαν πονέσει. Σκεφτόμουν το πόσο κακά μου είχε φερθεί η κρίστη και την προδοσία της. Σκεφτόμουν και αναρωτιόμουν γιατί η ζωή να είναι τόσο άδικη,
μαζί μου. Από τότε που ήμουν μικρό παιδί, σκεφτόμουν όλα αυτά που μου είχε κάνει ο πατέρας μου. Όταν έφτασα στην κορυφή, φυσούσε πολύ και δεν είχα καλή ορατότητα, κρύωνα πάρα πολύ. Ξαφνικά έπεσα σε μια χιονοθύελλα. Δεν ξέρω τι συνέβη, αλλά από εκείνη τη στιγμή και έπειτα, την προσοχή μου τράβηξε η χιονοθύελλα και ο αέρας που φυσούσε και το χιονισμένο τοπίο. Και έφυγαν τα πάντα από το μυαλό μου. Όλες μου οι σκέψεις, οι φόβοι, τα άγχη μου, τα τραύματά μου, οι ενοχές μου. Ήταν σαν να μην με απασχολούσε πια οτιδήποτε σε σχέση με τον εαυτό μου. Σαν να μην υπήρχαν ούτε οι αισθήσεις μου, ακόμα και αυτή που λέει ότι το σώμα έχει παγώσει. Τελικά τι υπήρχε εκεί? Το εγώ μου και όλα αυτά που τόσο καιρό με βασανίζουν είχε εξαφανιστεί. Το μόνο που υπήρχε ήταν επίγνωση για το τώρα. Αυτό που ήταν πραγματικό ήταν μόνο το ότι ήμουν σε εκείνη τη συγκεκριμένη κατάσταση. Όλη μου η προσοχή είχε συγκεντρωθεί σε αυτό που συνέβαινε. Σαν από το πουθενά να με κατέλαβε μια παράξενη αίσθηση. Ένιωσα ότι όλο αυτό που ζούσα εκείνη τη στιγμή ήταν όμορφο και διασκεδαστικό. Δεν είχα καμία άλλη σκέψη πέρα από το ότι είμαι ζωντανός και είναι ωραίο να έχεις αυτή την αίσθηση, ότι υπάρχεις και είσαι ζωντανός. Σκέφτομαι ότι αυτή η επαφή που είχα με τον εαυτό μου και όλα αυτά που υπήρχαν γύρω μου ήταν πολύ διαφορετική από αυτή που συνήθως έχω. Τελικά, ίσως ο εαυτός μου θα μπορούσε να είναι απλά μια τέτοιου είδους επίγνωση. Δεν υπάρχει ένα εγώ, κάποιο ρομπότ, μια μαϊμού που πατάει κουμπάκια μέσα στο μυαλό μου και δεν με αφήνει να προσέχω ότι είμαι ζωντανός και ότι υπάρχω. Να δούμε λίγο τι εννοεί ο Μερλό-Ποντί ως φαινόμενο. Για τον Μερλό-Ποντί, ο άνθρωπος βρισκόμενος μέσα σε αυτό το υπόστρωμα της πιο πρωτοαρχικής καθημερινής του εμπειρίας δεν λειτουργεί εξ αρχής ως ένα υποκείμενο το οποίο βρίσκεται απέναντι σε αντικείμενα, τα οποία αποτελούν ένα κόσμο ξέχωρο από αυτόν. Μέσα στο πεδίο του καθημερινού μας πράτη δεν υφίσταται εξ αρχής κανένα ξέχωρο εγώ, το οποίο χρειάζεται πρώτα να σκεφτεί και μετά να τοποθετηθεί. Κανένα ξέχωρο εντός που βρίσκεται απέναντι σε ένα εκτός. Τέτοιου είδους διαχωρισμοί προκύπτουν δευτερογενώς. Ο Μερλό-Ποντί κατανοεί τη φαινομενολογική αναγωγή ως την επιστροφή μας και την εκ νέου εγκατάστασή μας σε έναν προθεματοποιημένο κόσμο, τον οποίο δεν το θέτουμε εμείς. Βρίσκουμε τον εαυτό μας ερημμένο σε αυτόν. Όπως τονίζει, ο κόσμος δεν είναι ένα αντικείμενο, το νόμο συγκρότησης του οποίου έχω στην κατοχή μου. Στον πρόλογο της φαινομενολογίας της αντίληψης λέει με έμφαση ότι χρειάζεται να ξαναμάθουμε να βλέπουμε τον κόσμο. Είναι μάλιστα εφικτό, παίρνοντας απόσταση από τις μέχρι τώρα βεβαιότητες και τα αυτονόητά μας, να φτάσουμε να βλέπουμε τον κόσμο ως κάτι παράδοξο. Όπως πολύ όμορφα λέει, για να δούμε τον κόσμο και να το συλλάβουμε ως παράδοξο, πρέπει ακριβώς να διαρρήξουμε την οικειότητά μας μαζί του. Όμως αυτή η ρήξη δεν μπορεί να μας μάθει τίποτε άλλο πέρα από το αναιτιολόγητο ανάβλισμα του κόσμου. Ίσως κάτι τέτοιο μαρτυρούσε και η καταγραφή της εμπειρίας του θεραπευόμενου, που σας διάβασα λίγο πριν. Αυτό το ανάβλισμα κόσμου. Επιτρέψτε μου τώρα μια σύντομη αναφορά σε κάποιες κεντρικές έννοιες του Μερλό-Ποντί. Οι έννοιες
της αντίληψης, του ιδιοσώματος, της αποβλεπτικής αψίδας, της διυποκειμενικότητας και της αμφισημίας. Αντίληψη. Όλο αυτό που περιγράψαμε μέχρι εδώ, ο Μερλό-Ποντί το ονομάζει ενέργημα της αντίληψης. Είναι φαντάζομαι κατανοητό ήδη από αυτά που μέχρι τώρα είπαμε, ότι η έννοια της αντίληψης, έτσι όπως την παρουσιάζει ο Μερλό-Ποντί, όπως την περιγράφει, έχει πολύ μεγαλύτερη ευρύτητα από την αντίληψη, έτσι όπως συνήθως την εννοούμε. Με αυτήν προσπαθεί να περιγράψει ακριβώς εκείνη την πρωτογενή διαδικασία, για την οποία μέχρι τώρα μιλήσαμε. Δηλαδή το υπόβαθρο, το φόντο που καθιστά δυνατή και την αντίληψη με τη συνηθισμένη έννοια. Δεν πρόκειται καθόλου για ένα είδος εσωτερικής αναπαράστασης ενός εξωτερικού αντικειμένου. Πρόκειται για εκείνο το πρωταρχικό ενέργημα, εκείνο το πρωτογενές πράτη, από το οποίο μπορούν να προκύψουν σε δεύτερο χρόνο τόσο κάτι εξωτερικό όσο και κάτι εξωτερικό. Το βασικό χαρακτηριστικό του αντιληπτικού πράτη είναι ότι σε αυτό συντελείται συγκρότηση κόσμου και όχι μια απλή πρόσληψη, περιγραφή ή αντιγραφή ενός προϋπάρχοντος κόσμου. Η συγκρότηση προκύπτει σε ένα προαναστοχαστικό, σωματικό επίπεδο μέσα από την πρωταρχική συνάντηση του ανθρώπου με τα πράγματα. Μέσα από την εμπειρία της επαφής με αυτά, τη στιγμή που εκείνα μας ακουμπούν και μας καλούν σε μια ανταπόκριση. Από αυτού του είδους τον πρωταρχικό σχετισμό, άνθρωπος και πράγματα έρχονται αμοιβαία στο είναι τους. Όπως για παράδειγμα μια μητέρα και ένα παιδί. Αυτό που είναι να γίνει το παιδί, όπως και αυτό που είναι να γίνει μητέρα, προκύπτει μέσα από τη μεταξύ τους αλληλεπίδραση. Σε δεύτερο χρόνο μπορούμε να μιλήσουμε για δύο όρους που λειτουργούν ο ένας ως ο αντιλαμβανόμενος και ο άλλος ως το αντιληπτό. Το να στρέφουμε την προσοχή μας σε αυτό το επίπεδο της εμπειρίας σημαίνει να ζούμε όχι σαν να είναι πραγματικότητα κάτι στατικό και ολοκληρωμένο, αλλά κάτι που είναι πάντα εν τη γενέση του και πάντα κάτι ζωντανό και ανεξάντλητο. Αυτού του είδους η αντίληψη μας επιτρέπει να κατοικούμε την πραγματικότητα όχι ως κάτι δεδομένο, αλλά ως κάτι που είναι οικείο και ανίκιο, ξένο. Ταυτόχρονα οικείο και ανίκιο. Ο βιωμένος κόσμος προς τον οποίο μας δείχνει ο Μερλό-Ποντί αφορά πρωτίστως εκείνη την υπόρρητη επαφή μας με τον κόσμο και τους άλλους που συνιστά το υπόστρωμα κάθε περαιτέρω νοητικής δραστηριότητας. Σε αυτό το επίπεδο της πρωτογενούς μας εμπειρίας, η πράξη της αντίληψης και το εκάστοτε αντιληπτό συγχωνεύονται αξαδιάλειτα σε ένα όλον, σε κάτι που μπορεί να είναι ακόμα ασαφές, μη μορφοποιημένο και αμφίσιμο. Ένα πλέγμα αλληλεπιδράσεων, μια πρωτογενής εμπλοκή, η οποία χαρακτηρίζεται ταυτόχρονα από παθητική υποδεκτικότητα και ενεργητική δημιουργικότητα. Μια διαπλοκή παθητικότητας ενεργητικότητας. Το φαινόμενο έτσι έχει αρχικά ένα διφορούμενο και ασαφή χαρακτήρα, καθώς ακόμα δεν έχει αποκρισταλωθεί σε κάτι συγκεκριμένο. Αυτό το ασαφές κάτι μας προσκαλεί σε περαιτέρω εξερεύνηση, μέσα από την οποία τελικά παίρνει μια μορφή. Ενδεχομένως, όλο αυτό μπορούμε να το δούμε όπως μια σκηνή, ένα φόντο, όπως λέει η Γκεστάλτ, πάνω στην οποία αναδύονται φιγούρες
και διαδραματίζεται ένα έργο. Η πράξη της αντίληψης λειτουργεί ως φόντο πάνω στο οποίο μπορούν να αναδεικνύονται τα εκάστοτε αντιληπτικά ενεργήματα. Την ίδια τη διεργασία της αντίληψης συνήθως δεν την προσέχουμε, γιατί μας απορροφούν τα διάφορα αντιληπτά που έρχονται σε παρουσία χάρη σε αυτή. Είναι σαν να προσέχουμε τις αναδυόμενες φιγούρες, αλλά παραβλέπουμε το φόντο πάνω στο οποίο οι φιγούρες μπορούν να εμφανίζονται. Το να αφυπνίσουμε την αντίληψη σημαίνει να προσέξουμε όχι μόνο το αντιληπτό, αλλά και το φόντο, εκείνο το επίπεδο της ζωντανής εμπειρίας, στο οποίο ο εαυτός, οι άλλοι άνθρωποι και τα πράγματα μας δίνονται ακριβώς τη στιγμή της γέννησής τους. Να πούμε έτσι λίγα πράγματα για το ιδιόσωμα. Το έδαφος στο οποίο λαμβάνει χώρα το πρωτογενές ενέργημα της αντίληψης είναι το σώμα μου. Ο Μερλό-Ποντί το ονομάζει ιδιόσωμα, ίδιον σώμα. Η συγκρότηση εαυτού και κόσμου είναι πρωταρχικά σωματική και πάνω σε αυτό βασίζεται δευτερογενώς η γνωσιακή σχέση με τον κόσμο. Στη φαινομενολογία κάνουμε διάκριση ανάμεσα σε Λάιμπ και Κέρπερ. Ως Λάιμπ ονομάζεται η ενσώματη υποκειμενικότητα, το σώμα όπως αυτό δίνεται από την οπτική γωνία του πρώτου προσώπου. Όπως το βιώνω μέσα από την εσωτερική αίσθηση που έχω γι' αυτό. Σε διάκριση από το Κέρπερ που ονομάζει το σώμα ως φυσικό αντικείμενο. Η αντικειμενιστική σκέψη, δηλαδή η νοησιαρχία και ο εμπειρισμός, όπως είπαμε πριν, που κυριαρχεί στην νεωτερική εποχή μας, προσεγγίζει το σώμα ως Κέρπερ, ως φυσικό αντικείμενο. Έτσι μας κάνει να χάσουμε τη σχέση με το ζωντανό μας σώμα και την επαφή με την πρωταρχική αντιληπτική μας εμπειρία. Το να καθιστούμε το σώμα αντικείμενο και να το αποκόβουμε από τα αποβλεπτικά νήματα που το συνδέουν με τον κόσμο, σημαίνει το θάνατο του Λάιμπ, του ζωντανού σώματος. Η αντικειμενιστική ματιά το παγώνει το σώμα, όπως ένα κρίσταλο που εισέρχεται σε ένα διάλειμμα και το κάνει μονομιάς να κρυσταλλώσει. Κάτι τέτοιο δεν λέει ο Σάρτρ όταν επισημαίνει πως παγώνω όταν ο άλλος με βλέπει όχι σαν ένα ζωντανό άνθρωπο, αλλά σαν ένα άψυχο αντικείμενο που απλώς το κατηγοριοποιεί. Φτάνει μάλιστα να λέει πως όταν ο άλλος με βλέπει έτσι, το βλέμμα του γίνεται η κόλασή μου. Ίσως αυτή την εμπειρία την έχουμε νιώσει κάπως όλοι μας. Ο Μερλό-Ποντί μας παροτρύνει να βρούμε ξανά την πρωταρχική επαφή με το ζωντανό μας σώμα, αυτό που μιλά στην καρδιά της εμπειρίας μας. Δεν είμαι εγκατεστημένος στο σώμα μου, όπως ο κυβερνήτης στο πλοίο. Είμαι συνδεδεμένος μαζί του τόσο στενά, είμαι τόσο συγκεχημένος και ανακατωμένος με αυτό. Είμαι το σώμα μου. Το ιδιόσωμα είναι πάντα κοντά μου, πάντα εκεί για μένα, αλλά εν τούτης, ποτέ δεν μπορώ να το εκδιπλώσω πλήρως στο βλέμμα μου. Αντίθετα, συνήθως παραμένει αφανές, στο περιθώριο όλων των καθημερινών μου αντιλήψεων. Όπως το διατυπώνει ο Μερλό-Ποντί, αυτό το σώμα το πραγματικό, το οποίο ονομάζω δικό μου, αυτόν τον φρουρό που στέκει σιωπηλά κάτω από όλα μου τα λόγια, κάτω από όλες μου τις πράξεις. Το αντιληπτικό ενέργημα, έτσι όπως το θέτει ο Μερλό-Ποντί, είναι σαν μια κίνηση, ένα ενιαίο συμβάν, στο οποίο εγκαθιδρύεται μια αμφίδρομη σχέση
και ένας διαρκής διάλογος ανάμεσα στο ένσαρκο υποκείμενο και τον κόσμο. Όντας διαρκώς μέσα σε ένα τέτοιο διάλογο, οι όροι της σχέσης διαπερνούν ο ένας τον άλλον. Συγχρονίζονται, εναλλάσσονται με έναν αμοιβαίο και συμμετρικό τρόπο και από τη μεταξύ τους τριβή αναφλέγεται νόημα. Κατά αυτόν τον τρόπο, τα πράγματα του κόσμου διαμορφώνονται για τον άνθρωπο την ίδια στιγμή που διαμορφώνεται και η ανθρώπινη εαυτότητα. Το αντιληπτικό ενέργημα ως διάλογος διαμορφώνει διαμορφωνόμενο. Αυτό το βλέπουμε για παράδειγμα στη σχέση μητέρας παιδιού, θεραπευτή-θεραπευόμενο. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω με πολλούς θεωρητικούς όρους, αλλά ίσως εδώ χρειάζεται να σταθούμε σε μια διάκριση που κάνει ο Μερλό-Ποντί. Μιλάει για δύο είδη αποβλεπτικότητας, όπως είδαμε πριν. Δίνει έμφαση στην ανάδειξη της σωματικής αποβλεπτικότητας. Υπάρχει όμως και η γνωστική, κατηγοριακή αποβλεπτικότητα. Η σωματική αποβλεπτικότητα είναι η προϋπόθεση και η βάση για τη γνωστική αποβλεπτικότητα και το θεωρητικό βίο εν γέννη. Υπογραμμίζει εν τούτης ότι τα δύο είδη αποβλεπτικότητας συνέχονται σε μια ενότητα στη βάση αυτού που ο ίδιος ονομάζει αποβλεπτική αψίδα ή αποβλεπτικό τόξο. Η αποβλεπτική αψίδα δημιουργεί την ενότητα του κόσμου μας. Τώρα, όταν η αποβλεπτική αψίδα καταρρέει, δηλαδή όταν διαταράσσεται η ενότητα ανάμεσα στις δύο μορφές αποβλεπτικότητας και χάνεται η μεταξύ τους επικοινωνία, τότε εμφανίζονται διαφόρων ειδών διαταραχές, που δεν είναι ούτε αποκλειστικά σωματικές, ούτε αποκλειστικά νοητικές. Αυτό είναι που χαλαρώνει στην ασθένεια, λέει ο Μερλό-Ποντί. Και πράγματι το βλέπουμε να συμβαίνει συχνά στα φαινόμενα ψυχοπαθολογίας. Όπως χαρακτηριστικά τίθεται σε άλλο σημείο της φαινομενολογίας της αντίληψης, η αποβλεπτική αψίδα στην περίπτωση της ασθένειας εμφανίζει κάμψη, ενώ στην υγιή κανονική ζωή δίνει στην εμπειρία τη ζωτικότητα και γονιμότητά της. Τι λέει για τη διυποκειμενικότητα τώρα. Στην αρχή του 4ου κεφαλαίου της φαινομενολογίας αντίληψης γράφει «Είμαι ρηγμένος μέσα σε μια φύση και η φύση δεν εμφανίζεται μόνο έξω από εμένα, στα αντικείμενα χωρίς ιστορία, αλλά είναι ορατή και στο κέντρο της υποκειμενικότητας». Στο παραπάνω απόσπασμα διατυπώνεται η θέση ότι δεν είμαι ένα καρτεσιανού τύπου υποκείμενο το οποίο είναι πλήρως διαφανές στον εαυτό του. Στο κέντρο της εσωτερικότητάς μου, στο κέντρο της υποκειμενικότητας, βρίσκεται πάντα κάτι εξωτερικό, μια φύση, στο οποίο δεν μπορώ να έχω ποτέ πλήρη εποπτεία και το οποίο σε μεγάλο βαθμό μου διαφεύγει γνωσιακά. Έτσι τελικά, ποτέ δεν γίνομαι ένα με εμένα τον ίδιο. Αντίθετα, υπάρχει εντός μου μια περιοχή που δεν μπορώ να την ελέγχω, μια περιοχή αδιαφάνειας, κάτι σαν εσωτερική αδυναμία, η οποία με εμποδίζει να είμαι απολύτως αυτάρκες άτομο. Ο Μερλό-Ποντί επίσης καταδεικνύει ότι αυτό που εκλαμβάνω ως αντικείμενο ενός εξωτερικού κόσμου βρίσκεται πάντα χρωματισμένο από ένα νόημα, το οποίο προκύπτει καθώς οι άνθρωποι μέσα στην ανωνυμία της καθημερινότητάς τους εμπλέκονται και αλληλεπιδρούν ο ένας με τον άλλον. Με τα λόγια του, μέσα στο πολιτισμικό αντικείμενο νιώθω την εγγύς παρουσία του άλλου κάτω από ένα πέπλο ανωνυμίας. Νιώθω δηλαδή την αφανή παρουσία των άλλων. Κάποιος της
Χρησιμοποιεί την πίπα για να καπνίσει, το κουτάλι για να φάει, το κουδούνι για να καλέσει. Μέσα στην πίπα, μέσα στο κουτάλι, εμπεριέχονται ήδη οι άλλοι, ο ανώνυμος της, καθώς κάποιοι άλλοι την έχουν σκεφτεί, την έχουν δημιουργήσει, έχουν ονομάσει. Ο Μερλό-Ποντί μιλά για μια διυποκειμενικότητα η οποία παραπέμπει σε μια κατάσταση διαρκούς κίνησης και αλληλοδιείσδυσης, όπου δεν υπάρχουν ακόμα σαφή όρια μεταξύ εσωτερικότητας και εξωτερικότητας. Η σχέση με τους άλλους δεν είναι αιτιακή σχέση. Δεν συγκροτώ εγώ τον άλλον. Είμαστε και οι δυο ανοιχτοί, σε ένα διαρκές γίγνεσθε, όπως και ο κόσμος που κατοικούμε. Με αυτή την έννοια, η διυποκειμενικότητα συνιστά πρωταρχικότερη συνθήκη για την ύπαρξη σε σχέση με την ατομική υποκειμενικότητα, με την έννοια ότι στο προαναστοχαστικό και διασωματικό επίπεδο της διυποκειμενικότητας, το ατομικό εγώ δεν έχει ακόμα σχηματιστεί. Αντίθετα, σε αυτό το επίπεδο της διυποκειμενικότητας διατηρείται ανέπαφη η ενότητα του ανθρώπου με τα πράγματα, όπως συμβαίνει στην πρώτη παιδική ηλικία. Κλείνοντας, την πρώτη ώρα θα μιλήσουμε για την αμφισημία, την αντιστρεψιμότητα. Το ίδιον σώμα είναι διφορούμενο, ταυτόχρονα παθητικό και ενεργητικό. Ο διφορούμενος χαρακτήρας του καταδεικνύεται από το φαινόμενο της αντιστρεψιμότητας. Όσο το δεξί μου χέρι αγγίζει το αριστερό, άλλο τόσο το αριστερό αγγίζει το δεξί. Και τα δύο χέρια είναι ταυτόχρονα και αγγιζόμενα και αγγίζοντα. Η σχέση τους είναι αμφίδρομη. Όταν ασκώ πίεση με το ένα χέρι μου στο άλλο, δεν προσλαμβάνω δύο διακριτές αισθητηριακές οντότητες, εντυπώσεις. Πρόκειται για μια ενιαία, αμφίσιμη αίσθηση διπλής κατεύθυνσης, κατά την οποία υπάρχει εναλλαγή στην ιδιότητα αυτού που αγγίζει και εκείνου που αγγίζεται. Κατά αυτόν τον τρόπο, το ζωντανό μας σώμα περιγράφεται από το Μερλό-Ποντί ως μια διφορούμενη και αμφίσιμη οντότητα, καθώς είναι ταυτόχρονα και αγγίζον και αγγιζόμενο, και ενεργητικό και παθητικό. Έτσι όπως συμβαίνει με το αγγίζον και αγγιζόμενο χέρι, έτσι συμβαίνει κατά αναλογία και με την ένσαρκη συνείδηση και τα πράγματα. Η συνείδηση για να υπάρξει χρειάζεται το πράγμα και αυτό με τη σειρά του χρειάζεται τη συνείδηση για να εμφανιστεί. Πρόκειται για αμοιβαία μορφοποίηση. Δεν υπάρχει κανένας χώρος όπου υφίσταται μια απομονωμένη συνείδηση σε μια ασφαλή και ήσυχη εμένεια. Αντίθετα, πρόκειται για μια συνείδηση αμφίσιμη και αδιαφανή, η οποία βρίσκεται πάντα ήδη σε σχέση με κάτι που την υπερβαίνει. Δεν μπορούμε να μιλάμε, όπως συμβαίνει στην νοησιαρχία, για μια συνείδηση διάφανη στον εαυτό της, καθώς η ένσαρκη συνείδηση πάντα προσδιορίζεται μέσω κάποιου εταίρου. Διαμορφώνει τον κόσμο και ταυτόχρονα τον προϋποθέτει. Είναι ένα εγώ λοιπόν το οποίο εμπεριέχεται μέσα στα πράγματα, το οποίο έχει μια καλή και μια ανάποδη όψη, ένα παρελθόν και ένα μέλλον. Το φαινόμενο της αντιστρεψιμότητας μπορούμε ίσως να το παρατηρήσουμε και στην αμοιβαιότητα ανάμεσα σε εμένα και τον άλλον. Δηλαδή σε εκείνη την πρωταρχική συνθήκη της διποκειμενικότητας, μέσα στην οποία μπορούμε να αναδυόμαστε εγώ και ο άλλος ως διακριτές υποκειμενικότητες. Με την έννοια της αντιστρεψιμότητας και του χιάσματος, ο Μερλό-Ποντί επιτυχάνει ουσιαστικά την υπέρβαση του διεισμού.
κάτι που το προσπάθησε πάρα πολύ. Εδώ κλείνει η πρώτη ώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας. Ωστόσο, στη δεύτερη ώρα θα γίνει προσπάθεια έτσι να αποσαφινιστεί περισσότερο αυτό στο οποίο δίνει μεγάλη σημασία ο Μερλό-Ποντί, σε αυτή την αίσθηση του υποστρώματος, του πρωταρχικού υποστρώματος της εμπειρίας μας. Και νομίζω ότι έτσι λίγο-λίγο θα αποκτήσουμε κάπως μία αίσθηση πρώτα, κάπως να οικειοποιηθούμε έτσι τη σκέψη του μέσα από μια αίσθηση που θα αποκτήσουμε πρώτα για αυτήν. Θα φωτίσουμε λοιπόν σε αυτή την ώρα κάποια από αυτά που ήδη είπαμε και ιδίως το θέμα της σωματικότητας μέσα από αναφορές στο έργο τέχνης όπως το αντιλαμβάνεται ο Μερλό-Ποντί. Θα έχουμε ως οδηγό μας το δοκίμιο του Μερλό-Ποντί «Η αμφιβολία του Σεζάν». Έχει μεταφραστεί στα ελληνικά από την Αλέκα Μουρίκη, η οποία έχει γράψει και μια εξαιρετική μετάφραση, εξαιρετική εισαγωγή. Πέρα από τη μετάφραση έχει γράψει και μια εξαιρετική εισαγωγή που βοηθάει πάρα πολύ τον αναγνώστη να μπει στη σκέψη του Μερλό-Ποντί. Σε αυτό το δοκίμιο, ο Μερλό-Ποντί αναφέρεται σε δύο σημαντικότατους δημιουργούς, που και οι δυο, αν τους βλέπαμε με μια απόλυτη ψυχιατρική ματιά, θα λέγαμε ότι υπέφεραν από κάποια ψυχοπαθολογία. Πρόκειται για τον Πολ Σεζάν και τον Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Όπως ήδη επισημάναμε, ο Μερλό-Ποντί αναδεικνύει το σώμα ως το πρωταρχικό πεδίο όπου επιτελείται το ενέργημα της αντίληψης. Η αντίληψη αναφλέγεται σε εκείνο το σημείο επαφής, στο χίασμα μεταξύ ενός υποδιαμόρφωση υποκειμένου από τη μια και ενός υποδιαμόρφωση κόσμου από την άλλη. Ένα υποκείμενο και ένας κόσμος που βρίσκονται σε μια διαρκή σχέση αμοιβαίας μορφοποίησης. Πρόκειται για μια αλληλεπίδραση αντιστρεπτή και αμφίσιμη, που ξεκινά ήδη από τη στιγμή της γέννησης και ανανεώνεται ακατάπαυστα. Το σώμα λειτουργεί σαν ένας κόμβος ζωντανών σημασιών, καθώς σε αυτό συντελείται μια πρώτη αντιληπτική νοηματοδότηση μιας αρχικά βουβής εμπειρίας, η οποία ζητά την έκφρασή της. Προσέξτε εδώ την εμβληματική δήλωση του Μερλό-Ποντί. Μάλλον με το έργο τέχνης μπορεί να συγκριθεί το σώμα παρά με το αντικείμενο φυσικής τάξης. Στη φαινομενολογία της αντίληψης σημειώνει: το σώμα είναι συγκρίσιμο με το έργο τέχνης. Είναι ένας κόμβος ζωντανών σημασιών. Είναι σαν ένα κείμενο, το οποίο δεν έχει βρει ακόμα τη δική του μιλιά. Ένα κείμενο το οποίο ζητά να βρει έναν τρόπο έκφρασης. Είναι ενδεικτική επίσης η φράση του Χούσερλ, την οποία επαναλαμβάνει με έμφαση ο Μερλό-Ποντί στη φαινομενολογία της αντίληψης. Το ζητούμενο είναι ακριβώς να οδηγήσουμε την ακόμα βουβή εμπειρία στην καθαρή έκφραση του δικού της νοήματος. Το νόημα που αναβλύζει δεν προϋπάρχει έτοιμο, αλλά δημιουργείται τη στιγμή του αντιληπτικού ενεργήματος, ως σωματική αίσθηση. Πρόκειται για ένα νόημα αρχικά βουβό, το οποίο παραμένει πάντα υποδιαμόρφωση, πάντα ατελές και ανολοκλήρωτο. Όπως το διατυπώνει ο Μερλό-Ποντί, η έκφραση αυτού που υπάρχει είναι μια ατελεύτητη προσπάθεια.
Αυτό που αποκαλούμε κόσμος δεν είναι κάτι περατωμένο το οποίο υπόκειται στον απόλυτο έλεγχό μας. Ο κόσμος μας, λέει ο Μερλό-Ποντί, είναι ένα ανολοκλήρωτο έργο. Προκειμένου όμως να αποκαλυφθεί και να μιληθεί αυτός ο κόσμος, χρειάζεται να αναπτύξουμε μια φαινομενολογική στάση, η οποία επιτρέπει να προσέχουμε εκείνο το πρωταρχικό, το ακόμα μη μορφοποιημένο, το προαντικειμενικό, προγνωστικό υπόστρωμα κόσμου, το οποίο ως σωματική αίσθηση διαρκώς υπόκειται και διαλανθάνει της εμφανούς καθημερινής μας εμπειρίας. Η φαινομενολογική στάση επιδιώκει την αφύπνιση εκείνης της ικανότητας προσοχής που θα μας επιτρέψει την είσοδο σε αυτόν τον αφανή πρωταρχικό χώρο της ενσώματης εμπειρίας μας, τον οποίο οι καθημερινές μας αντιλήψεις τον προϋποθέτουν. Σας θυμίζω την προτροπή του Μερλό-Ποντί, να ξαναμάθουμε να βλέπουμε τον κόσμο. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό, χρειάζεται, όπως ήδη έχουμε πει, να μπορούμε να παίρνουμε απόσταση από τις μέχρι τώρα βεβαιότητες και τα αυτονόητά μας. Ίσως μάλιστα φτάσουμε να βλέπουμε τον κόσμο ως κάτι παράδοξο. Σας θυμίζω τη φράση του: για να δούμε τον κόσμο και να το συλλάβουμε ως παράδοξο, πρέπει ακριβώς να διαρρήξουμε την οικειότητά μας μαζί του. Ο φαινομενολόγος δεν θεωρεί την πραγματικότητα ως κάτι δεδομένο, αλλά ως κάτι που είναι οικείο και ταυτόχρονα ανίκειο. Έτσι, μέσα από την ανοικίωση των παγιωμένων τρόπων αντίληψης της πραγματικότητας, μπορεί να προκύπτει μια νέα σχέση με την πραγματικότητα. Ο Μερλό-Ποντί αντιλαμβάνεται τη λειτουργία της τέχνης ως μια διαδικασία που διαρριγνύει τον παγιωμένο μας αυτοματισμό των καθημερινών μας συνηθιών. Η διάρρηξη της οικειότητάς μας με τον κόσμο, η κατάσταση της ανοικίωσης που μπορεί να έλθει διαμέσου της τέχνης, επαναφέρει τη δυνατότητα της πρώτης σωματικής, βιωματικής επαφής με τα πράγματα και την αμεσότητα της έκπληξης που αυτή συνεπάγεται. Εμείς βεβαίως ως ψυχοθεραπευτές κινούμαστε στο πεδίο της ψυχοθεραπείας. Την ψυχοθεραπεία όμως θα μπορούσαμε να τη δούμε όχι σαν εφαρμογή προδιαμορφωμένων γνώσεων και κανόνων, αλλά σαν πράξη δημιουργίας που προσομοιάζει στην τέχνη. Θα μπορούσαμε να σκεφτούμε την ψυχοθεραπεία, όπως και την τέχνη, ως μια πράξη ονομασίας της ακόμα βουβής εμπειρίας μας. Μια πράξη η οποία μέσα από αυτά που λέγονται και διαδραματίζονται στο ψυχοθεραπευτικό δωμάτιο διανοίγει τη δυνατότητα έκφρασης της βαθύτερης προαναστοχαστικής και συγκεχημένης αίσθησης κόσμου στον οποίο κατοικούμε. Η ψυχοθεραπεία, όπως και η τέχνη, υπηρετεί την έκφραση αυτού με το οποίο ανεπίγνωστα είμαστε ήδη σε επαφή, αλλά δεν έχει μιληθεί ακόμα. Προσέξτε όμως, γράφει ο Μερλό-Ποντί, πριν από την έκφραση δεν υπάρχει τίποτε άλλο εκτός από έναν ακαθόριστο πυρετό. Ο πυρετός που αρρωσταίνει τον καλλιτέχνη ευωδώνει τη στροφή προς το είναι των πραγμάτων, δηλαδή τη στροφή προς εκείνη τη μυστική δόνηση του αόρατου που επενδύει το ορατό. Μας πηγαίνει έτσι σε έναν διαρκώς άλλο ορίζοντα, πολύ πέρα κάθε αντικειμενιστικής ή εργαλειοποιημένης μορφής των πραγμάτων. Η πυρετική πράξη της τέχνης επιτρέπει την αποτύπωση, λέει ο Μερλό-Ποντί, μιας γεννόμενης τάξης, ενός κόσμου τη στιγμή που εμφανίζεται,
τη στιγμή που συσσωματώνεται μπροστά στα μάτια μας. Η φαινομενολογία του Μερλό-Ποντί είναι σαν να ζητά να πάρει την προσοχή μας από την αποκλειστική εστίαση στις φιγούρες του έργου τέχνης και να τη στρέψει προς το φόντο, τον πυρετό που διαπερνά τη στιγμή της δημιουργίας του. Ακριβώς αυτό βρίσκει ο Μερλό-Ποντί ότι κάνει ο Σεζάν. 2 λόγια για το Σεζάν. Γεννήθηκε το 1839 και πέθανε το 1906. Με όρους σημερινούς ψυχιατρικούς θα μπορούσαμε να πούμε ότι ήταν μια τυπική σχιζοειδής διαταραχή με παρανοϊκά στοιχεία. Θα μπορούσαμε άνετα να τον κατατάξουμε σε μια τέτοια διαγνωστική κατηγορία και να τον αντιμετωπίσουμε δίνοντάς του την κατάλληλη ψυχιατρική φαρμακευτική βοήθεια. Αν όμως τον αντιμετωπίζαμε έτσι, δεν θα ήταν σαν να λειτουργούσαμε με τον αντικειμενιστικό τρόπο από τον οποίο, όπως είδαμε την προηγούμενη ώρα, προσπαθεί να πάρει απόσταση ο Μερλό-Ποντί και η φαινομενολογία. Δεν θα τον καθιστούσαμε ένα απλό αντικείμενο παρατήρησης και κατηγοριοποίησης. Δεν θα το συρρυκνώναμε, χάνοντας με αυτόν τον τρόπο τη ζωντανή και σφίζουσα ύπαρξή του. Τι συνέβαινε με το Σεζάν? Ο Ζολά, φίλος του Σεζάν από την παιδική του ηλικία, ήταν ο πρώτος που αναγνώρισε την ιδιοφυΐα του και ο πρώτος επίσης που μίλησε για μια απόβλητη ιδιοφυΐα, χαρακτηρίζοντας τη ζωή του ως αρρώστια. Ήδη από 13 ετών ο Σεζάν δημιουργούσε προβλήματα στο σχολείο που φοιτούσε, με τις κρίσεις θυμού και κατάθλιψης που τον έπιαναν. Στα γράμματά του, ο Ζολά τον κατηγορεί για αστάθεια χαρακτήρα, για αδυναμία και αναποφασιστικότητα. Κάποια στιγμή πηγαίνει στο Παρίσι, αλλά όπως γράφει, το μόνο που έκανα ήταν να αλλάξω τόπο. Η μελαγχολία μου με ακολούθησε ως εδώ. Δεν ανέχεται τις συζητήσεις γιατί τον κουράζουν και γιατί δεν είναι ποτέ σε θέση να αιτιολογήσει τις απόψεις του. Η ύπαρξή του είναι διαποτισμένη από την αγωνία. Στα 42 του χρόνια σκέφτεται ότι θα πεθάνει και κάνει τη διαθήκη του. Στα 46 χρόνια και για 6 ολόκληρους μήνες βρίσκεται υπό την κατοχή ενός παράφορου, βασανιστικού και αφόρητου πάθους, του οποίου η κατάληξη δεν έγινε γνωστή και για το οποίο ο ίδιος δεν έκανε ποτέ λόγο. Στα 51 του χρόνια αποσύρεται στην επαρχία καταγωγής του προκειμένου να βρει εκεί τη φύση που ταιριάζει περισσότερο στο πνεύμα του. Πρόκειται όμως επίσης και για μια επιστροφή στο περιβάλλον της παιδικής του ηλικίας, κοντά στη μητέρα και την αδερφή του. «Είναι τρομακτική η ζωή», έλεγε συχνά. Στράφηκε προς τη θρησκεία εκείνη την περίοδο, αλλά αυτό ξεκινούσε από φόβο για τη ζωή, καθώς και από το φόβο του θανάτου. «Είναι ο φόβος», έλεγε σε ένα φίλο του. «Αισθάνομαι ότι για λίγο μόνο καιρό ακόμα θα βρίσκομαι πάνω στη γη και μετά δεν θέλω να διακινδυνεύσω να καίγομαι στις φλόγες». Γίνεται όλο και πιο δειλός, δύσπιστος και ευερέθιστος. Πηγαίνει καμιά φορά στο Παρίσι, όταν όμως συναντά τους φίλους του, τους νεύει από μακριά να μην τον πλησιάσουν. Οι κρίσεις θυμού συνεχίζονται. Ένα παιδί τον χτύπησε κάποτε καθώς περνούσε από δίπλα του. Από τη στιγμή εκείνη πλέον δεν ανεχόταν κανενός είδους επαφή. Κάποια μέρα, καθώς γέρος πια παραπατούσε, ένας παλαιός του φίλος, ο Εμίλ Μπερνάρ, πήγε να τον πιάσει από το χέρι. Ο Σεζάν εξαγριώθηκε. Τον άκουγαν να βηματίζει στο ατελιέ του φωνάζοντας ότι δεν θα επέτρεπε σε κανένα να τον εκμεταλλευτεί. Αυτός ο φόβος της εκμετάλλευσης τον έκανε να διώχνει από το εργαστήριό του τους πάντες και να αποφεύγει τους παπάδες, τους οποίους αποκαλούσε επικίνδυνους και γλιώδεις. Αυτή η δυσκολία στην επαφή με τους ανθρώπους, λέει ο Μερλό-Ποντί,
Αυτή η αδυναμία να προσαρμοστεί στις νέες καταστάσεις και η αγωνία του να βρίσκεται σε ένα σταθερό και ασφαλές περιβάλλον το οποίο δεν θα του δημιουργούσε προβλήματα, όλα τούτα τα συμπτώματα επιτρέπουν να μιλάμε για μια νοσηρή ή ακόμα και σχιζοειδή προσωπικότητα. Αυτό το συμπέρασμα όμως, λέει ο Μερλό-Ποντί, δεν μας μιλάει αληθινά για το ποιος ήταν ο Σεζάν και ποιο ήταν το έργο του. Προσέξτε, ο Μερλό-Ποντί δεν λέει ότι θα ήταν λάθος μια τέτοια διάγνωση. Λέει όμως κάτι που έχει πολύ ενδιαφέρον. Σας διαβάζω. Δεν αποκλείεται πάντως ο Σεζάν μέσα ακριβώς από αυτή την αδυναμία των νεύρων του να συνέλαβε μια μορφή τέχνης η οποία να ισχύει για όλους. Αποτραβηγμένος στον εαυτό του, είχε τη δυνατότητα να κοιτάξει τη φύση με τον τρόπο που μόνο ένας μοναχικός άνθρωπος μπορεί να την κοιτάξει. Το νόημα του έργου του δεν μπορεί να καθοριστεί μέσω της ζωής του. Η ζωγραφική του Σεζάν χρησιμεύει στο Μερλό-Ποντί σαν αντιπροσωπευτικό παράδειγμα έκφρασης της ακόμα βουβής εμπειρίας, η οποία συλλαμβάνει τα φαινόμενα τη στιγμή που αναδύονται. Θέλει να αποτυπώσει τα καθορισμένα πράγματα όπως αυτά μας εμφανίζονται, αλλά την ίδια στιγμή να αποτυπώσει και τον ακαθόριστο και απροσδιόριστο τρόπο με τον οποίο αυτά πρωτογενώς εμφανίζονται. Στρέφει τη ματιά του προς τον κόσμο προσπαθώντας να τον περιγράψει εν τη γενέση του και να καταστήσει φανερές τις αθέατες παραμέτρους. Σας διαβάζω κάποια αποσπάσματα από το Μερλό-Ποντί που γράφει για το Σεζάν. Και συγχρόνως θα βλέπουμε και κάποιους πίνακες του Σεζάν σε λίγο. Ο Σεζάν, σύμφωνα με τα ίδια του τα λόγια, γράφει ως ζωγράφος αυτό που δεν έχει ακόμα ζωγραφιστεί, τη δόνηση, η οποία αποτελεί το λίκνο των πραγμάτων. Εδώ βλέπουμε τον ίδιο. Αυτοπροσωπογραφία. Θέλει να ζωγραφίσει την ύλη τη στιγμή που προσλαμβάνει μια μορφή. Θέλει να ζωγραφίσει την τάξη η οποία γεννιέται μέσα από μια αυθόρμητη οργάνωση. Αυτόν τον πρωτοταγή κόσμο θέλησε ο Σεζάν να ζωγραφίσει. Γι' αυτό και οι πίνακες του μας δίνουν την εντύπωση της φύσης στην αρχή της. Στεκόταν μια ώρα ολόκληρη πριν βάλει μια πινελιά πάνω στον καμβά, γιατί αυτή θα έπρεπε να περιέχει τον αέρα, το φως, το αντικείμενο, το πλάνο, το χαρακτήρα, το σχέδιο, το ύφος. Στεκόταν ακίνητος και κοίταζε με τα μάτια διεσταλμένα. Βλάσταινε μαζί με το τοπίο. Ήθελε να συλλάβει ξανά τη συγκρότηση του τοπίου ως γεννόμενου οργανισμού. Ο Σεζάν δεν θέλει να διαχωρίσει τα προσδιορισμένα πράγματα όπως αυτά εμφανίζονται στο βλέμμα μας, από τον απροσδιόριστο τρόπο με τον οποίο αυτά εμφανίζονται. Θέλει να ζωγραφίσει την ύλη τη στιγμή που προσλαμβάνει μια μορφή. Τα πρόσωπά του είναι παράξενα, σαν να έχουν ειδωθεί από ένα όν που ανήκει σε ένα άλλο είδος. Στέκουν παγωμένα και σαν να διστάζουν, όπως στις αρχές της δημιουργίας. Είναι ένας κόσμος που δεν τον διακρίνει η οικειότητα. Ο Σεζάν ήθελε να βλέπει και να αισθάνεται τα αντικείμενα που ζωγράφιζε, αντί να τα σκέφτεται. Λέγεται ότι για μια νεκρή φύση ο Σεζάν μπορεί να χρειαζόταν 100 συνεδρίες εργασίας, ενώ για ένα πορτρέτο χρειαζόταν περίπου 150 συνεδρίες. Ζωγράφιζε τις νεκρές φύσεις, δίνοντας
στα πιο οικεία αντικείμενα σημασία και δύναμη μέσω της έντασης του χρώματος και της ουσιαστικής απλότητας της μορφής. Αγαπημένα του ήταν τα φρούτα. Τα τελευταία 20 χρόνια της ζωής του λέγεται ότι ζούσε απομονωμένος, αφιερώνοντας όλο το χρόνο του στη ζωγραφική, ξυπνώντας τα ξημερώματα για να προλάβει το πρώτο πρωινό φως, για να πραγματοποιήσει πειράματα στις ιδιότητες του χρώματος και να ερευνήσει τις μεταβλητές καιρικές συνθήκες και το μεταβαλλόμενο φως ανάλογα με την ώρα της ημέρας. Αποσυρώταν ολοένα και περισσότερο και ασκήτευε μέσα στην τέχνη του, ζώντας μεγάλες περιόδους σαν ερημίτης. Στον πίνακά του, οι λουόμενες, οι φιγούρες προβάλλουν μέσα στο φόντο και αλληλεπιδρούν μεταξύ τους με διαφορετικούς τρόπους. Ο πίνακας θεωρείται ένα από τα αριστουργήματα της μοντέρνας τέχνης και συχνά θεωρείται το καλύτερο έργο του Σεζάν, που τον δούλεψε επί 7 χρόνια. Ο πίνακας παρέμεινε ημιτελής κατά τη στιγμή του θανάτου του το 1906. Το Σεν Βικτουάρ, ένα βουνό που μόλις ξεπερνά τα 1000 μέτρα, τον εντυπωσίασε και είχε γίνει μεγάλη αιμονή για το Σεζάν. Το ζωγράφισε ούτε λίγο ούτε πολύ, 87 φορές, αλλά δεν ήταν ικανοποιημένος από την αποτύπωση της ατμόσφαιρας που το περιέβαλε. Βλέπουμε το ίδιο. Το έβλεπε ως μια συγκλονιστική πραγματικότητα που διαρκώς άλλαζε. Έφτανε η αλλαγή του φωτισμού για να αλλάξει η δομή του. Το 1897 νίκησε εκεί μια καλύβα για να μπορεί να το μελετά και να το ζωγραφίζει. Κατά την τελευταία δεκαετία της ζωής του, ο Σεζάν ασχολήθηκε πολύ με το θέμα της θνητότητας. Έχει υποθεί πως ο θάνατος της μητέρας του, τον Οκτώβριο του 1897, επηρέασε σε μεγάλο βαθμό την αίσθηση που είχε για τη ζωή. Λίγα χρόνια μετά δηλαδή πέθανε και ο Σεζάν. Η υγεία του επιδεινώθηκε τόσο από σωματική άποψη όσο και ψυχική. Η παλαιότερη αιμονή με το θάνατο επανήλθε τώρα ισχυρότερη και τον απασχόλησε επίμονα μέχρι το τέλος της δικής του ζωής. Ανάμεσα στα 1898 και 1905 φιλοτέχνησε πολλές νεκρές φύσεις με νεκροκεφαλές που αντικατέστησαν την αιμονή που είχε να απεικονίζει φρούτα. Πλέον ζωγράφιζε νεκροκεφαλές. Την πυραμίδα από νεκροκεφαλές, την οποία βλέπουμε τώρα, εικονίζονται 4 κρανία. Το κρανίο που βρίσκεται ψηλότερα αντικρίζει το θεατή κατά πρόσωπο, τον κοιτά στα μάτια. Ο Μερλό-Ποντί λέει χαρακτηριστικά: όταν αφήνοντας τους πίνακες του Σεζάν πηγαίνουμε να δούμε άλλους ζωγράφους, αισθανόμαστε ένα είδος ανακούφισης. Σαν αυτοί που νιώθουν οι άνθρωποι όταν μετά από μια κηδεία οι συζητήσεις ξαναρχίζουν, καλύπτοντας αυτή την απόλυτη καινοτομία του θανάτου και αποδίδοντας πάλι στους ζωντανούς ένα αίσθημα μονιμότητας. Ωστόσο,
Μόνον ο άνθρωπος διαθέτει αυτή την όραση, η οποία πηγαίνει μέχρι τις πρώτες αρχές, εδώθε από τη συγκροτημένη ανθρωπότητα. Τώρα θα ήθελα να σταθούμε λίγο περισσότερο στο διαρκώς αμφίσιμο της ανθρώπινης εμπειρίας μέσα από έναν πίνακα του Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Έχουμε δει ότι το έργο τέχνης δεν απεικονίζει, δεν αναπαράγει ένα γυμνό αντικείμενο που υφίσταται από μόνο του, αποκομμένο από τον κόσμο του καλλιτέχνη. Η ζωγραφική του Σεζάν, όπως και του Λεωνάρντο, ήταν ο κόσμος του και ο τρόπος του να υπάρχει. Ένας τρόπος που συχνά βρίσκεται διαποτισμένος από την αγωνία. Εν τούτης, περνώντας ο Σεζάν μέσα από τη δική του ιδιαίτερη ματιά, μας κάνει να δούμε με ποιον τρόπο αυτός ο κόσμος μας αγγίζει, δηλαδή με ποιον τρόπο μας αφορά όλους. Έτσι, το προσωπικό φτάνει να γίνεται κοινός τόπος. Σχετικά με αυτό, ο Μερλό-Ποντί υπογραμμίζει ότι ένα αληθινό έργο τέχνης δεν εκφράζει απλά κάποιες ατομικές ιδέες, αλλά εγείρει και τις εμπειρίες εκείνες που θα του επιτρέψουν να ριζώσει και στους άλλους. Θα το δούμε αυτό σε αυτόν τον διάσημο πίνακα του Λεωνάρντο ντα Βίντσι, που έχει τον τίτλο «Η Αγία Άννα, η Παρθένος και το Βρέφος». Έχει ασχοληθεί με αυτόν τον πίνακα και ο Φρόιντ στο έργο του «Μια παιδική ανάμνηση του Λεωνάρντο ντα Βίντσι». Ο πίνακας μιλάει για τη μητρότητα. Σε ένα πρώτο επίπεδο αποπνέει στοργικά και τρυφερά συναισθήματα. Αλλά δείτε, μέσα σε αυτό υπησέρχεται και κάτι άλλο. Την ίδια στιγμή, στη μητρική τρυφερότητα και φροντίδα, εμπεριέχεται και μια απειλή. Τελικά τα πράγματα ίσως δεν μπορούν ποτέ να είναι μονοσήμαντα, απόλυτα και καθαρά. Στο φως εμπεριέχεται το σκοτάδι και αντίστροφα. Ας δούμε λίγα περισσότερα σχετικά με τον Λεωνάρντο ντα Βίντσι και να καταλάβουμε και για αυτή την απειλή έτσι που δείξαμε χωρίς να τη μιλήσουμε ακόμα. Ο ποιητής Πολ Βαλέρη τον περιέγραψε σαν ένα τέρας απόλυτης ελευθερίας, έναν άνθρωπο που ζούσε δίχως ερωμένες, δίχως πιστωτές, δίχως περιπέτειες και για τη ζωή του οποίου κανένα ανεκδοτολογικό περιστατικό δεν είναι γνωστό. Οι βεβαιότητες του δεν απειλούνται από τίποτα το υπονοούμενο. Δεν πάλεψε για να κατανικήσει κάποια τέρατα, όπως πάλεψε ο Σεζάν, πάλευε μάλλον διαρκώς. Κατανόησε τα κίνητρά τους, τα αφόπλησε με την προσοχή του και τα κατέστησε πράγματα γνωστά. Ήταν σαν όλα να του ήταν διαυγή και ξεκάθαρα, σαν να μην το ταλαιπωρούσαν αμφιβολίες. Πώς το κατάφερνε αυτό? Σε κάποια αποσπάσματα των τετραδίων του μας γίνονται γνωστές οι κρίσεις του σχετικά με τον έρωτα και το θάνατο. Διαβάζουμε σε αυτά. Ο έρωτας, όπως εκδηλώνεται στην παραφορά του, είναι κάτι το τόσο άσχημο, ώστε η ανθρώπινη φυλή θα έσβηνε ασφαλώς αν αυτοί που επιδίδονται σε μια τέτοιου είδους ερωτική πράξη μπορούσαν να δουν τους εαυτούς τους. Αυτή του την περιφρόνηση μαρτυρούν και πολλά από τα σκίτσα του. Σχεδιάζει λοιπόν πότε-πότε κάποιες ανατομικές ενώσεις, οι οποίες αποτελούν τρομακτική προσβολή για τον ίδιο τον έρωτα. Επιπλέον, ο Ντα Βίντσι είναι κύριος των μέσων που έχει στη διάθεση του, κάνει ό,τι θέλει. Οτιδήποτε έκανε, το έκανε έχοντας πλήρη επίγνωση των πράξεών του. Ο Ντα Βίντσι είναι μια νοούσα δύναμη,
είναι ο άνθρωπος του πνεύματος. Ας εξετάσουμε, λέει ο Μερλό-Ποντί, λίγο προσεκτικότερα. Είναι σαν καμιά άβυσσος να μην ανοίγεται δίπλα του, όπως περιγράφει ο Βαλερή. Αναμφίβολα. Υπάρχει όμως στην Αγία Άννα, την Παρθένο και το Βρέφος, κάτι που δημιουργεί ερωτήματα. Υπάρχει αυτός ο Μανδύας της Παρθένου, ο οποίος σχηματίζει ένα γήπα που καταλήγει δίπλα στο πρόσωπο του βρέφους. Υπάρχει ακόμα ένα απόσπασμα του Ντα Βίντσι σε ένα έργο του, στο οποίο μελετά το πέταγμα των πουλιών. Σε αυτό το έργο, ο Ντα Βίντσι διακόπτει ξαφνικά τις επιστημονικές του περιγραφές για να αναφερθεί σε μια ανάμνηση από την παιδική του ηλικία. Γράφει: «Φαίνεται ότι ήμουν προορισμένος να ασχοληθώ ιδιαίτερα με το θέμα του γήπα, γιατί μια από τις πρώτες μου αναμνήσεις είναι ότι ενώ βρισκόμουν ακόμα στην κούνια, ένας γήπας ήρθε, μου άνοιξε το στόμα με την ουρά του και με χτύπησε πολλές φορές με αυτή την ουρά ανάμεσα στα χείλη». Να λοιπόν, που και αυτή ακόμα η διαφανής, βέβαιη και αυτοελεγχόμενη συνείδηση του Ντα Βίντσι χαρακτηρίζεται από το δικό της ένιγμα. Είτε πρόκειται για αληθινή ανάμνηση από τα πρώτα παιδικά του χρόνια, είτε πρόκειται για ένα φάντασμα της ώριμης ηλικίας. Ο Μερλό-Ποντί υπενθυμίζει ότι οι Αιγύπτιοι είχαν αναγάγει το γήπα σε σύμβολο της μητρότητας, επειδή καθώς πίστευαν όλοι οι γήπες είναι θηλυκοί και γονιμοποιούνται από τον άνεμο. Οι πατέρες της Εκκλησίας επίσης αναφέρονταν σε αυτόν τον μύθο προκειμένου να αντικρούσουν μέσω της φυσικής ιστορίας αυτούς που δεν ήθελαν να πιστέψουν στη μητρότητα μιας Παρθένου. Είναι πιθανόν ο Λεωνάρντο να συνάντησε αυτόν τον μύθο μέσα στα ατέλειωτα διαβάσματά του. Βρήκε λοιπόν σε αυτόν το σύμβολο της δικής του μοίρας. Ήταν ο φυσικός γιος, να πούμε λίγα στοιχεία έτσι για τη ζωή του, ήταν ο φυσικός γιος ενός πλούσιου συμβολεογράφου και μιας φτωχής χωρικής. Ο πατέρας του, τον ίδιο χρόνο που γεννήθηκε ο Λεωνάρντο, παντρεύτηκε μια γυναίκα ευγενικής καταγωγής, με την οποία δεν απέκτησε παιδιά. Και έτσι πήρε στο σπίτι του τον Λεωνάρντο, όταν αυτός ήταν πια 5 χρονών. Τα πρώτα χρόνια της ζωής του, ο Λεωνάρντο τα πέρασε χωρίς πατέρα, με μια δυστυχισμένη και εγκαταλελειμμένη μητέρα, η οποία έμοιαζε να τον έχει φέρει στον κόσμο σαν από θαύμα. Ο τρόπος με τον οποίο στάθηκε στη ζωή ήταν ο τρόπος μιας απόλυτης διανοητικής δύναμης. Ένας άνθρωπος του πνεύματος, ένας ξένος ανάμεσα στους ανθρώπους, ένας αδιάφορος, ανίκανος να αγανακτεί, να αγαπά ή να μισεί κατά τρόπο άμεσο. Αυτός που άφηνε ημιτελείς στους πίνακές του και για τον οποίο οι σύγχρονοι του είχαν διαισθανθεί ότι περιβάλλεται από κάποιο μυστήριο. Η στάση του αυτή απέναντι στα πράγματα, λέει ο Μερλό-Ποντί, μας δίνει την εντύπωση ότι ο Ντα Βίντσι δεν ορίμασε ποτέ πραγματικά και ότι η δραστηριότητά του δεν ήταν γι' αυτό παρά μόνον έναν μέσο για να αποφεύγει τη ζωή. Έπαιζε σαν παιδί. Διηγούνται ότι παρασκεύαζε ένα υλικό από κερί με το οποίο, καθώς έκανε τον περίπατό του, έφτιαχνε λεπτοδουλεμένα ζωάκια, κούφια και γεμάτα με αέρα. Φυσώντας μέσα τους, τα έκανε να πετάνε και όταν ο αέρας έφευγε από μέσα τους, ξανά πέφταν στη γη. Είχε βρει μια πολύ παράξενη σαύρα, στην οποία έβαλε φτερά φτιαγμένα από το δέρμα που πήρε από άλλες σαύρες. Τα γέμισε με υδράργυρο και έτσι κάθε φορά που η σαύρα κουνιόνταν, αυτά πάλονταν και έτρεμαν. Τις έφτιαξε επίσης με τον ίδιο τρόπο μάτια, γενιάδα και κέρατα, την εξημέρωσε,
την έβαλε μέσα σε ένα κουτί και τρομοκρατούσε με αυτήν όλους τους φίλους του. Ο τρόπος με τον οποίο ο Νταβίντσι υπήρχε, ο τρόπος δηλαδή μιας απόλυτα αυτοελεγχόμενης καθαρής συνείδησης, ήταν ο τρόπος που τον βοήθησε να πάρει μια θέση σε σχέση με τον κόσμο και τους άλλους. Και αυτόν τον τρόπο ο Νταβίντσι τον έμαθε μέσα από τις καταστάσεις που βρέθηκε από τη γέννηση και την παιδική του ηλικία. Δεν υπάρχει συνείδηση η οποία να μην φέρεται από την πρωταρχική της εμπλοκή μέσα στη ζωή, καθώς και από τον τρόπο αυτής της εμπλοκής. Εν τούτης, ο πίνακας αποτυπώνει μόνο το προσωπικό βίωμα του Λεωνάρντο Νταβίντσι και τη δύσκολη παιδική του ηλικία. Ήταν μικρής ηλικίας όταν η μητέρα του τον έδωσε να τον μεγαλώσει η γυναίκα του πατέρα του. Ήταν σαν να τον μεγάλωσαν δύο μητέρες. Και τελικά, ίσως καμία. Ο συγκεκριμένος πίνακας του Νταβίντσι εκφράζει βεβαίως το προσωπικό του βίωμα. Αλλά μήπως η αμφισημία του εκφράζει ταυτόχρονα και μια πανανθρώπινη αγωνία? Ας μην φανταστούμε ότι το φάντασμα του γήπα στην περίπτωση του Λεωνάρντο, με όλο αυτό το παρελθόν της παιδικής ηλικίας που αποκαλύπτει, αποτελεί μια δύναμη η οποία καθόρισε το μέλλον του με έναν ευθύγραμμο αιτιακό τρόπο. Συνιστά μάλλον ένα αμφίσιμο σύμβολο, το οποίο μπορεί να βρίσκει εφαρμογή και νόημα σε πολλές σειρές δυνατών συμβάντων. Θα μπορούσαμε ωστόσο να πούμε ότι η γέννηση και το παρελθόν ορίζουν τις κατηγορίες, τις θεμελιώδεις μορφοποιήσεις, τα μοτίβα της κάθε ζωής. Δεν επιβάλλουν όμως καμιά ιδιαίτερη πράξη με έναν αναγκαίο αιτιατικό τρόπο. Απλώς εμπεριέχονται, διαβάζονται ή ξαναβρίσκονται στο σύνολο των πράξεών μας, μέσα από τις οποίες μορφοποιείται η ύπαρξή μας. Είτε λοιπόν ο Λεωνάρντο παρέμεινε καθυλωμένος στις καταστάσεις και τα σχήματα της παιδικής του ηλικίας, είτε θέλησε να ξεφύγει από αυτήν, ποτέ δεν έπαψε να είναι αυτό που κάποτε υπήρξε. Το έργο της ψυχοθεραπείας είναι να περιγράψει αυτή την αλληλεπίδραση ανάμεσα στο μέλλον και το παρελθόν και να δείξει πως η κάθε ζωή είναι σαν να ονειροπολεί πάνω σε ενίγματα, των οποίων το τελικό νόημα δεν βρίσκεται πουθενά εγγεγραμμένο εκ των προτέρων. Αν δούμε έτσι την ψυχοθεραπεία, τότε δεν έχουμε κανέναν λόγο να απαιτούμε από αυτήν μια επαγωγική αυστηρότητα και μια επιστημονική αυστηρότητα. Μπορεί να λειτουργεί ως τέχνη η οποία μέσα από την ελεύθερη ποιητική, ερμηνευτική και επανερμηνευτική ονειροπόληση που επιτρέπει, πολλαπλασιάζει τις δυνατότητες συνομιλίας με τους ίδιους τους εαυτούς μας. Τέλος και δεύτερης ώρας, ο Μερλό-Ποντί στο Σεζάν επισημαίνει αυτή την πρωτογενή, ακαθόριστη, σωματική αίσθηση που αποτυπώνει στα έργα του. Ο Λεωνάρντο, από την άλλη, ζωγραφίζει ευδιάκριτες φιγούρες, ήδη μορφοποιημένες, αλλά ωστόσο και στις ήδη μορφοποιημένες φιγούρες υπησέρχεται το αμφίσιμο. Η αμφιβολία του Σεζάν, ο τίτλος. Τι θα λέγατε για την αμφιβολία, πώς έρχεται, πώς το καταλαβαίνετε εσείς? Με κίνδυνο να είμαι εντελώς εκτός θέματος, αφού σήμερα πρώτη φορά και για τον Σεζάν. Από αυτά που άκουσα, εμένα μου πάει περισσότερο στο ότι εφόσον δούλευε σε έναν πίνακα, το οποίο θα ήταν ένα έργο τέχνης, το οποίο κάποια στιγμή ολοκληρώνεται, άρα πρέπει να
κάπως να ξεπεράσει αυτήν την τη μονίμως μ, ε, εν τη γενέση φύση των πραγμάτων, κάπως θα πρέπει να πάρει μια απόφαση ότι αυτό θα βάλω τώρα σε αυτόν τον Μμμ. καμβά εδώ πέρα και θα λήξει εδώ το πράγμα, ή τουλάχιστον δεν θα μπορεί να είναι αντικείμενο διαπραγμάτευσης πλέον. Μμμ. Βρισκόταν σε μια διαρκή αμφιβολία για να αποτυπώσει ακριβώς αυτό το εν τη γενέση του. Θέλει να αποτυπώσει αυτό το πρωταρχικό επίπεδο εμπειρίας. Σαν το βλέμμα του να καρφωνόταν σε αυτό το πρωταρχικό επίπεδο της εμπειρίας, που έρχεται ως μια ακαθόριστη σωματική αίσθηση. Δεν είναι κάτι ήδη μορφοποιημένο. Είναι αρχικά κάτι ασαφές. Είναι, όπως λέει ο Μερλό-Ποντί, το κάπως κουνημένο, το θολό, το συγκεχημένο. Και αν προσέξετε και όλες οι πίνακες του, το αποτυπώνουν κιόλας αυτό, έτσι κάπως. Δεν είναι οι ευδιάκριτες φιγούρες. Είναι σαν να υπάρχει μια συνομιλία φιγούρας φόντου. Σε αυτό θα προσέθετα και αυτό που αναφέρθηκε, ότι ο Σεζάν είναι σαν να αμφέβαλε πολύ για τα ίδια του τα έργα και ότι πολλές φορές τα δούλευε επί χρόνια ή μπορεί να τα ξεκινούσε από το μηδέν ξανά και ξανά, ή ακόμα και στα πρόσωπα των ανθρώπων που στους πίνακες του έτσι αποτυπώνονταν, σαν να έχουν μια έκφραση αμφιβολίας. Μου βγαίνει και αυτές τις σκέψεις κάπως σε αυτά που ανέφερε και ο Εμιλιανός. Ναι, ναι. Αλλά αυτό συνάδει κάπως και με τον τρόπο του στο να υπάρχει και να ζει. Έτσι, σχετιζόταν κιόλας. Αυτό που αποτύπωνε δηλαδή στα έργα του, είναι σαν αυτό να πρόσεχε κιόλας την εμπειρία του. Αυτό το πρωταρχικό, το προαντικειμενικό επίπεδο της εμπειρίας. Θα θέλατε να συνεχίσουμε στην τρίτη ώρα και μετά τις ομάδες ίσως υπάρξουν έτσι επιπλέον ερωτήματα. Εγώ θα ήθελα απλά να πω μια σκέψη. Ναι, Ευγενία. Το σκέφτηκα τώρα με αυτό που είπε και ο Εμιλιανός και σκεφτόμουν ότι αν τελικά πραγματικά ζούσαμε ή μπορούσαμε να ζήσουμε σε αυτή την αμφιβολία και την αμφισημία και χωρίς καθόλου ειζηματοποιήσεις, θα ήταν όντως μια τρέλα η ζωή μας. Δηλαδή, φαντάζομαι, για μένα μιλώντας για τον εαυτό μου, ότι κάπως και κάποιες πεποιθήσεις ή κάποιες ειζηματοποιήσεις μας βοηθάνε λίγο να έχουμε μια αίσθηση ενός εδάφους. Βεβαίως. Στο οποίο πατάμε, γιατί αλλιώς είναι όλα τόσο πολύ ρευστά που φαντάζομαι ότι θα είναι πάρα πολύ δύσκολο ψυχικά αυτό. Ναι, αλλά νομίζω, να μην απαντήσω εγώ, είναι πολύ ωραίο αυτό που λες, Ευγενία, και ο Μερλό-Ποντί έχει ασχοληθεί πολύ με την συνήθεια και την ειζηματοποίηση. Πόσο μας βοηθάει αυτό στην καθημερινή μας τριβή με τα πράγματα. Οπότε μπορείς να πεις κάτι που λέει ο Μερλό-Ποντί. Βλέπω ότι έχει και η Βασιλική σηκώσει. Ναι. Ας ακούσουμε τη Βασιλική. Okay. Γεια σας, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Για μένα έρχεται έντονα στο μυαλό μου η έννοια με τις δονήσεις που είπατε και το κατά πόσο υπάρχει μια συνεχόμενη ένταση μέσα σε αυτό που λέει για την αντίληψη, ότι για εκείνον δεν υπάρχει κάτι το σταθερό, κάτι το μόνιμο, συνέχεια το μυαλό τρέχει, και πήγε και το δικό μου το μυαλό σε αυτό που λέει και η Ευγενία, ότι μια κατάσταση τρέλας, μια κατάσταση συνεχόμενου στρες, άγχους, που δεν δημιουργεί μια
ηρεμία. Τουλάχιστον σε μένα, ακόμα και τα έργα του υπάρχει δηλαδή αυτό το... Δεν μένει κάπου και μέσα από τους πίνακες μία ένταση. Αυτό. Όπως λέει και ο Μαρλό Ποντί, ότι όταν φεύγουμε από τους πίνακες του Σεζάν και βλέπουμε άλλους πίνακες, είναι σαν να αισθανόμαστε ένα είδος ανακούφισης. Και πραγματικά θα ήταν πολύ δύσκολο, έως και τρέλα που, όπως είπατε και η Ευγενία πριν, το να ζούμε διαρκώς σε αυτό το επίπεδο, το προαναστοχαστικό της εμπειρίας. Προφανώς μας βοηθούν και οι ζυματοποιήσεις, η συνήθεια, όπως λέει ο Μαρλό Ποντί. Το ότι δηλαδή έχω συνηθίσει, το βλέπουμε αυτό, πώς χειρίζεται, για παράδειγμα, ένας τυφλός στον μπαστούνι του, ότι είναι η προέκταση του χεριού του, ή το πώς οδηγάμε το αυτοκίνητο αυτοματικά, χωρίς να χρειαζόμαστε να σκεφτόμαστε στο αν χωράμε να περάσουμε από κάποιο έτσι στενοδρομάκι. Ωστόσο όμως, είναι από την άλλη ίσως και πολύ επικοδομητικό έτσι, στο να μπαίνουμε, να μπορούμε να επισέλθουμε και σε αυτό το πιο πρωταρχικό επίπεδο της εμπειρίας. Να ξαναβλέπουμε και τα πράγματα έτσι με ένα νέο βλέμμα. Να βλέπουμε άλλες δυνατότητες. Γιατί τότε η ζωή αποκτά άλλη κινητικότητα. Ανοίγονται άλλοι δρόμοι, άλλες δυνατότητες. Και αυτό ισχύει στο κάθε τι. Όχι μόνο στη σχέση με τον εαυτό μας, στη σχέση μας με τους άλλους ανθρώπους, στη σχέση με τα πράγματα, στη σχέση με τη φύση. Το να μπορούμε να επισέλθουμε σε αυτό το επίπεδο πριν από τη γνώση για το οποίο μιλά αυτή η εμπειρία. Να σας αναφέρω εδώ και ένα έτσι παράδειγμα από μια συνεδρία παλιότερη. Μια κοπέλα που είχε τα γενέθλιά της και να πάει ο άντρας στο σπίτι, ήταν πρόσφατα έτσι παντρεμένη, και περίμενε ότι θα της πήγαινε δώρα και τέλος πάντων θα γιόρταζαν τα γενέθλια. Και ο άντρας της εκείνη τη μέρα είχε καθυστερήσει πάρα πολύ. Και όταν πήγε στο σπίτι, έγινε πολύ μεγάλος καυγάς. Τελικά δεν γιόρτασαν τα γενέθλια. Και ύστερα από αρκετή ώρα, μετά τον καυγά τους τέλος πάντων, της εξήγησε εκείνος τι είχε συμβεί. Είχε πάθει ζημιά με το αυτοκίνητο και της έδειξε ότι μέσα στο αυτοκίνητο υπήρχαν μπαλόνια που ήταν για να γιορτάσουν τα γενέθλιά της. Πολλές φορές δηλαδή μένουμε εγκλωβισμένοι στα δικά μας έτσι θεωρητικά σχήματα, στις δικές μας αγκυλώσεις. Έχει νόημα να αφήνουμε χώρο. Να επισέλθει και κάτι άλλο, μια άλλη δυνατότητα. Αλλά αν δεν υπάρχει κάτι άλλο να πούμε, ας περάσουμε στο περιστατικό που σας είπα πριν. Δεν υπάρχει άλλο χεράκι, έτσι δεν είναι, Άννα? Θα μιλήσουμε για μια θεραπευόμενη, τη Μαρία, 50 χρονών, παντρεμένη, μητέρα 2 ενήλικων παιδιών, 20 και 18 χρόνια. Η αφορμή για να αναζητήσει ψυχοθεραπεία ήταν το ότι υποφέρει από διαταραχή ύπνου που ξεκίνησε πριν 2 χρόνια. Κατά καιρούς υπέφερε από διάφορα σωματικά συμπτώματα,
Αλλά αυτό που της συνέβαινε τώρα με την αϊπνία της ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Στην αρχή, επρόκειτο απλώς για μια δυσκολία να την πάρει ο ύπνος. Σταδιακά έγινε αϊπνία μέχρι το πρωί. Της εμφανίζεται πλέον 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Το αποτέλεσμα είναι μεγάλη κόπωση και πτώση της διάθεσης, σχεδόν μια υφέρπουσα μελαγχολία. Όλο αυτό την έχει φέρει σε μια κατάσταση μόνιμης αγωνίας. Πολλές μέρες, ήδη από το πρωί, ανεξάρτητα από τις δραστηριότητες που επιτελεί, την συνοδεύει ο φόβος αν το βράδυ θα κοιμηθεί. Όλοι οι τρόποι που έχει δοκιμάσει για να ελέγξει και να τυθασέψει το φαινόμενο έχουν αποτύχει. Ακόμα και η φαρμακευτική βοήθεια έχει πρόσκαιρα αποτελέσματα, αφού τελικά την κάνει να νιώθει χειρότερα. Με κάνει σαν ζόμπι, όπως λέει. Σε μια συνεδρία αναφέρει: «Έχω ξεχάσει τι μπορείς να κάνεις για να κοιμηθείς». Και τη ρωτώ: «Χρειάζεται να κάνετε κάτι?» Προβληματίζεται. «Δεν χρειάζεται. Δεν πρέπει να κάνω κάτι για να έλθει ο ύπνος?» «Πώς θα θεραπευτεί το πρόβλημα?» «Μπορείτε να κάνετε κάτι?» «Όχι», απαντάει. «Νιώθω πως έχω χάσει τον έλεγχο και αυτό με φοβίζει. Είναι σαν κάτι άλλο να με εξουσιάζει. Το σώμα μου δεν μπορεί να ηρεμήσει, να αφεθεί». Ο Merleau-Ponty στη φαινομενολογία της αντίληψης λέει ότι στην πραγματικότητα το σύμπτωμα, όπως και η θεραπεία του, δεν συντελείται στο επίπεδο της συνείδησης, αλλά σε ένα άλλο επίπεδο που βρίσκεται κάτω από αυτό. Λέει χαρακτηριστικά: «Ξαπλώνω στο κρεβάτι μου, γυρισμένο στην αριστερή μου πλευρά και με μαζεμένα τα γόνατα κλείνω τα μάτια, αναπνέω αργά και διώχνω μακριά τις σκέψεις και τα σχέδιά μου. Αλλά η δύναμη της θέλησής μου ή της συνείδησής μου σταματά εκεί. Όπως τα διονυσιακά μυστήρια, οι πιστοί επικαλούνται το Θεό, αναπαριστώντας με τις μιμικές τους κινήσεις σκηνές από τη ζωή του, έτσι καλώ και τον ύπνο να με επισκεφθεί, μιμούμενος την ανάσα του κοιμόμενου και τη στάση του. Ο Θεός είναι εκεί όταν οι πιστοί δεν διακρίνουν πια τον εαυτό τους από το ρόλο που παίζουν, όταν το σώμα τους και η συνείδησή τους συγχωνεύονται εξ ολοκλήρου στο μύθο. Υπάρχει μια στιγμή που έρχεται ο ύπνος, επικάθεται σε αυτή τη μίμησή του, την οποία του πρότεινα, και γίνομαι αυτό που υποκρινόμουν ότι είμαι. Ο ρόλος του σώματος είναι να εξασφαλίσει αυτή τη μεταμόρφωση. Μετασχηματίζει τις ιδέες σε πράγματα, τη μιμική του ύπνου σε όντως ύπνο. Εν τούτης, ο ύπνος δεν είναι ποτέ μια αμιγής και απόλυτη απόσυρση από τον κόσμο του ξύπνιου. Η ύπαρξή μου, λέει ο Merleau-Ponty, παραμένει στον κόσμο μέσω της ανώνυμης επαγρύπνησης των αισθήσεων. Ασφαλώς, αυτός ο τελευταίος δεσμός καθιστά δυνατό το ξύπνημα. Μέσα από τις μισάνοιχτες πόρτες θα εισέλθουν ξανά τα πράγματα ή ο κοιμόμενος θα ξαναγυρίσει στον κόσμο. Υπ' αυτή την έννοια όμως, όπως ο κοιμόμενος δεν είναι ποτέ πλήρως κλεισμένος στον εαυτό του, ποτέ εντελώς κοιμόμενος, έτσι και ο ασθενής δεν είναι ποτέ απολύτως αποκομμένος από τον διυποκειμενικό κόσμο. Ποτέ εντελώς ασθενής. Λέει: ύπνος, αφύπνιση, ασθένεια, υγεία δεν είναι τροπικότητες μιας συνείδησης ή μιας βούλησης. Σημαίνουν ένα υπαρξιακό βήμα. Είναι δηλαδή μια κίνηση της συνολικής ύπαρξης. Η Μαρία βρέθηκε στην κατάσταση της αϊπνίας σχεδόν ανεπαίσθητα. Θυμάται ότι ξεκίνησε μετά από μια έντονη συζήτηση με τον άντρα της που αφορούσε τις σχέσεις τους με τις πατρικές τους οικογένειες. Τα πρώτα χρόνια της κοινής του ζωής, είναι περίπου 25 χρόνια μαζί,
βρίσκονταν συχνά σε αντιπαραθέσεις που αφορούσαν ευθυξίες, παρεξηγήσεις και εξαρτήσεις από τις πατρικές τους οικογένειες. Αντιπαραθέσεις που σχεδόν όλα τα ζευγάρια έχουν κατά καιρούς. Αυτού του είδους οι εντάσεις είχαν καταλαγιάσει τα τελευταία χρόνια. Περιγράφει ότι όλα κυλούσαν ομαλά στη ζωή της, έχοντας μια καλή αίσθηση για τον εαυτό της και μια αρκετά καλή σχέση με τον άντρα της και τα παιδιά της. Εν τούτης, κατά ένα περίεργο τρόπο, είναι σαν από το πουθενά αυτή η απρόσμενη συζήτηση με τον άντρα της την έφερε σε μια εκ νέου επαφή με τα δικά της παλιότερα πνιγμένα συναισθήματα και πυροδότησε νέο κύκλο σκέψεων, που την έφεραν σε μια δίνη αμφιβολιών και εσωτερικών συγκρούσεων. Όπως λέει, σαν από το τίποτα χάθηκε η πρώτερη τακτοποίηση και η ηρεμία που επικρατούσε στη ζωή μου. Όλα σκόρπισαν και ανακατώθηκαν. Σε αυτή την κατάσταση, τη νέα κατάσταση που βρέθηκε, έχει χάσει κυριολεκτικά τον ύπνο της. Τα βράδια δεν μπορεί να κοιμηθεί, διαρκώς σκέφτεται, ο άντρας της δίπλα της κοιμάται πολύ βαθιά και ροχαλίζει, εκείνη νιώθει μόνη, πολύ μόνη. Κάποια βράδια έρχεται σε απόγνωση, δεν αντέχει, την πιάνει πανικός και της περνάει από το μυαλό ότι ίσως η αυτοκτονία θα ήταν μια λύτρωση για αυτήν. Κάποιες φορές μέσα στον πανικό της τον ξυπνάει. Ο τρόπος που εκείνος τη συμπαραστέκεται δεν την αγγίζει, δεν την ηρεμεί. Αισθάνεται μεγάλη απόσταση ανάμεσά τους. Του καταλογίζει ότι δεν την καταλαβαίνει και δεν την νιώθει. Του λέει ότι ίσως έτσι συνέβαινε από την αρχή. Ίσως αυτή ήταν η αλήθεια, ότι πάντα ήταν δυο ατέριαστοι άνθρωποι, μόνο που εκείνη εθελοτυφλούσε και δεν ήθελε να το δει. Ένταση, θυμός και αϊπνία. Η ζωή τους έχει γίνει κόλαση. Εκείνη έχει γίνει μια σπασμώδης και ασθμένουσα ύπαρξη που παλεύει πάνω στο κρεβάτι. Το σώμα της το νιώθει διαρκώς σφιγμένο, σε συστολή, σε διαρκή σύσπαση. Οι κράμπες διαδέχονται η μια την άλλη και έχει συνεχώς πόνους σε διάφορα σημεία. Το σώμα, λέει ο Μερλό-Ποντί, είναι η ενεργός παρουσία της ύπαρξης. Επιτελεί μια διπλή κίνηση, συστολής και διαστολής. Η διαστολή είναι η διάνοιξη προς ένα μέλλον, το οποίο προκαλεί και αναδιατάσσει τις προδιαμορφώσεις του παρελθόντος. Όλο αυτό εκτίσσεται και οριμάζει μέσα από την επικοινωνία και την αλληλεπίδραση με τον άλλον. Στη Μαρία είναι σαν όλα αυτά να έχουν μπλοκαριστεί σε μια κατάσταση συστολή, σε μια σωματική σύσπαση που παίρνει τη μορφή συμπτώματος. Με τα λόγια πάλι του Μερλό-Ποντί, στην κατάσταση της συστολής η ύπαρξη είναι δεμένη κόμπος. Το σώμα έχει γίνει η κρυψώνα της ζωής. Για τον ασθενή δεν συμβαίνει πια τίποτα. Τίποτα δεν παίρνει νόημα και μορφή στη ζωή του. Ή ακριβέστερα, συμβαίνουν μόνο διάφορα τώρα που είναι παρόμοια. Τα συμπτώματα της Μαρίας θα μπορούσαν να ειδωθούν σαν σωματικές εκφράσεις της συνολικότερης ύπαρξής της, η οποία βρίσκεται σφιγμένη σε συστολή και όχι σε μια ελεύθερη έκπτυξη. Όμως, ακριβώς επειδή το σώμα μου μπορεί να κλείσει απέναντι στον κόσμο, είναι επίσης εκείνο που με ανοίγει στον κόσμο και με βάζει σε μια κατάσταση μέσα του. Η διαστολή, η κίνηση της ύπαρξης προς τον άλλον, προς το μέλλον, προς τον κόσμο, μπορεί να ξαναπάρει μπρος, όπως ξεπαγώνει ένας ποταμός. Η Μαρία ίσως θα ξαναβρει τον ύπνο της, όχι με μια διανοητική προσπάθεια ή με ένα διάταγμα της βούλησης, αλλά με μια μεταστροφή, μέσα στην οποία μετέχει όλη η ενσώματη της ύπαρξη.
Σε αρκετές συνεδρίες μιλούσε για τη σχέση με τον άντρα της. Δεν μπορούσε να το χωρέσει ο νους της ότι δεν την καταλάβαινε και δεν την ένιωθε, όπως εκείνη το είχε ανάγκη. Είχε κάνει τόσα για εκείνον και την οικογένειά τους. Ένιωθε φοβερό θυμό. Ένα βράδυ, καθώς είχαν ξαπλώσει και εκείνη του εκτόξευε κατηγορίες, της είπε κάτι που την άγγιξε ιδιαίτερα, όπως είπε κάποια στιγμή έτσι σε μια μετέπειτα συνεδρία. «Ξέρεις, δεν μπορώ να είμαι τέλειος. Έχω αδυναμίες. Μπορείς να το δεχτείς?» Εκείνο το βράδυ είδε ένα όνειρο. Λέει, «Ξύπνησα με βαριά και άσχημη διάθεση. Έβλεπα το ίδιο στιγμιότυπο πολλές φορές το βράδυ που πέρασε. Μου ήταν επιβεβλημένο να σχίζω το δέρμα στο πρόσωπό μου και να κολλάω κάτι ξένο, μια μάσκα, και να αλλοιώνω έτσι τα χαρακτηριστικά του προσώπου μου. Το έκανα πολλές φορές, σαν να έπρεπε να το συνηθίσω. Δίπλα μου καθόταν ο άντρας μου και με παρατηρούσε. Είχε ένα ενιγματικό χαμόγελο. Είχα μάθει να το κάνω πολύ καλά, αυτοματικά, ούτε καν πονούσα. Κάποια στιγμή αναρωτήθηκα, δεν μ' αρέσει αυτό που συμβαίνει. Μου άρεσε περισσότερο το δικό μου πρόσωπο, τα μάτια μου, η μύτη μου. Αλλά πώς το δέχτηκα, πώς δεν αντέδρασα? Απλά έπρεπε. Ένιωσα μεγάλη ταραχή. Άραγε ήταν μη αναστρέψιμο το αποτέλεσμα. Η μάσκα είχε κολλήσει στο πρόσωπό μου. Η αγωνία μου κορυφώθηκε και ξύπνησα μουσκεμα στον υδρότα. Θα πρότεινα σε αυτό το σημείο, έτσι, περιγράφει στο όνειρό της κάτι η Μαρία, για το οποίο βέβαια έχουν μιλήσει και άλλοι θεραπευόμενοι, για μια εμπειρία που την έχουν και άλλοι θεραπευόμενοι. Ίσως θα μπορούσε να μπει αυτό το ερώτημα, έτσι, αν κάπως εσάς αυτή η εμπειρία σας αγγίζει, αν κάτι σας λέει, αν σας δημιουργεί κάποια συναισθήματα. Και να δούμε στη συνέχεια πώς μίλησε για το όνειρό της και η ίδια η θεραπευόμενη. Επειδή έχουμε λίγο χρόνο όμως, λίγο θα συνεχίσω το περιστατικό, έτσι, μιας και το ξεκινήσαμε. Ένα ερώτημα που για μας πάντα έχει νόημα είναι τι διάθεση αφήνει αυτό το όνειρο, όταν έρχεται κάποιο όνειρο. Ήδη η θεραπευόμενη μίλησε για τη διάθεση, αλλά θα μπορούσε να πει και περισσότερα. Ένιωσα και τη ρώτησα, θα θέλατε να μου πείτε λίγο περισσότερο για τη διάθεση που σας άφησε το όνειρο? Απαντάει, τρόμαξα πολύ. Φοβόμουν ότι αυτό συνέβαινε πραγματικά. Με τρομοκρατούσε η αίσθηση ότι χάνω μια για πάντα το πρόσωπό μου, τον εαυτό μου. Μετά ένιωσα ανακούφιση γιατί αυτό συνέβαινε στο όνειρο και δεν ήταν αληθινό. Και τη ρωτάω, θα μπορούσε να είναι αληθινό? Έμεινε σιωπηλή και ύστερα από λίγο δάκρυα άρχισαν να κυλούν από τα μάτια της. Δυστυχώς, ναι, κάτι τέτοιο γίνεται και στο ξύπνιο μου, σε όλη τη ζωή μου. Συνεχίζει να μιλάει αργά, προσεκτικά, σαν να δοκιμάζει τις λέξεις. Λέει πως πολλές φορές επηρεάζεται από τις υποδείξεις, τις απόψεις των άλλων, ειδικά των αγαπημένων προσώπων της. Συχνά νιώθει σύγκρουση μπρος σε αντιτιθέμενες απόψεις. Ποιο τελικά είναι το σωστό? Ενώ η ίδια έχει μια καλή αίσθηση για τον εαυτό της και πιστεύει σε εκείνη, εν τούτης αρκετές φορές μετά τις παρεμβάσεις των άλλων, αλλάζει γνώμη και το ίδιο πράγμα το βλέπει αλλιώς. Διαρκώς αμφιβάλλει και αμφιταλαντεύεται. Πώς το εξηγεί αυτό? Λέει πως είναι έντονη η επιθυμία της να ικανοποιεί τους άλλους, να την αγαπάνε, να μην νιώθει μόνη. Θέλει να είναι το καλό παιδί που θα ικανοποιεί τους αγαπημένους της. Κάτι τέτοιο συχνά αποβαίνει μοιραίο. Νιώθει απέσια, σαν να υποκρίνεται, σαν να είναι ψεύτικη.
Χαρακτηριστικά που δεν της αρέσουν και τα απεχθάνεται. Και εκεί ανατρέχει στην παιδική της ηλικία βέβαια. Θυμάται που όταν ήταν παιδί, η μητέρα της επέβαλε τα μεσημέρια να κοιμάται και εκείνη ποτέ δεν τα κατάφερνε. Έκανε πως κοιμόταν. Ήταν σαν να φορούσε μια μάσκα για να είναι ευχαριστημένη η μητέρα της. Ανατρέχει λίγο περισσότερο στα βιώματα της παιδικής της ηλικίας. Ήταν ένα πολύ θεληματικό παιδί, πολύ καλή μαθήτρια, που πάντα κατάφερνε να επιτυχάνει. Και στην ενήλικη της ζωή αυτό συνεχίστηκε. Υπήρχαν πολλές συγκρούσεις ανάμεσα στους γονείς της, αλλά και της ίδιας με τη μητέρα της. Θυμάται ότι υπήρχαν αρκετές φορές που οι αντιδράσεις της δημιουργούσαν προβλήματα και τότε ένιωθε ενοχές. Ένιωθε πως ήταν ένα παράξενο και κακό παιδί που δεν θα το ήθελα. Τη ρώτησα αν ένιωθε κάποιες φορές ότι ήταν καλό παιδί. Ναι, είπε, μια φορά που κατάφερε να κοιμηθεί το μεσημέρι. Το ένιωσε πολύ έντονα τότε. Όπως επίσης όταν η μητέρα της έπαιρνε τους βαθμούς της. Τότε άλλαζε ο κόσμος για εκείνη. Τότε ένιωθε πως υπήρχε, όταν οι άλλοι ήταν ευχαριστημένοι από εκείνη. Για το ενιγματικό χαμόγελο που είχε ο άντρας της στο όνειρο, λέει κάτι. Πρόκειται για μια έκφραση που την έχει συχνά. Παλιότερα την θύμωνε, αλλά τώρα δεν την θυμώνει πλέον. Ξέρει πως την αγαπάει και είναι εκεί για αυτήν. Απλά δεν ξέρει τι να κάνει. Είναι ένα χαμόγελο που εκφράζει τη δική του αμηχανία. Φαίνεται και εκείνος μπερδεμένος και κουρασμένος. Στην ουσία είναι σαν να περιμένει τη δική της μεταστροφή. Να νιώσει πάλι καλά με τον εαυτό της. Βλέπουμε σε αυτή την περίπτωση ότι αυτό που ζούμε, αισθανόμαστε ή σκεφτόμαστε δεν είναι μονοσήμαντο, αλλά έχει πάντα πολλά νοήματα. Το διφορούμενο χαμόγελο του άντρα της, που τόσο τη θύμωνε παλιότερα, τώρα το νοηματοδοτεί αλλιώς. Το θέμα, λέει, δεν είναι τόσο η σχέση με τον άντρα μου, αλλά η σχέση με τον εαυτό μου και τη δική μου ζωή. Είναι σαν να έχω ήδη μπει σε μια νέα φάση ζωής, στην οποία οι παλιότεροι τρόποι μου πλέον δεν με ικανοποιούν και δεν λειτουργούν. Είναι σαν να πρέπει να αλλάξω, αλλά δεν ξέρω προς τα πού και δεν ξέρω πώς. Χρειάζομαι νέους τρόπους για να είμαι στη ζωή, αλλά δεν μπορώ να αφήσω τους παλαιότερους. Όλο αυτό το άγνωστο με τρομάζει. Είναι σαν να μην μπορώ να το ελέγξω. Η Μαρία έχει μπει σε μια κατάσταση όπου το διφορούμενο, το ασαφές και το αβέβαιο, που είναι ουσιακό στοιχείο της ανθρώπινης ύπαρξης, την έχει βρει με έναν νέο, απειλητικό τρόπο. Σε τέτοιου είδους υπαρξιακές καταστάσεις, μας λέει ο Μερλό-Ποντί, η ύπαρξή μας βρίσκεται να είναι δεμένη κόμπος, χαλαρώνοντας τα αποβλεπτικά νήματα που μας συνδέουν με τον κόσμο, ανασύροντάς τα στην ψυχοθεραπεία και μιλώντας για αυτά, μπορούν και οι κόμποι κάπως να χαλαρώσουν. Και γιατί όχι, ίσως και να λυθούν. Και τότε η κίνηση της ύπαρξης μπορεί να ξαναπάρει μπρος, ακριβώς όπως γίνεται όταν ξεπαγώνει ένας ποταμός. Δεν ξέρω αν θα ήθελαν να γίνουν άλλες τοποθετήσεις. Το αμφίσιμο, όσο και να προσπαθούμε να το διώξουμε από τη ζωή μας. Όπως είδαμε και στην περίπτωση της Μαρίας. Έρχεται, όπως είδαμε και στην περίπτωση του Λεωνάρντο ντα Βίντσι, που ήθελε τόσο πολύ να ζει στο συγκεκριμένο. Ωστόσο, με κάποιον τρόπο πάντα υπησέρχεται. Και δεν είναι αυτό το αμφίσιμο και το ασαφές που έρχεται διαταράσει σίγουρα την ησυχία μας. Αλλά τι κουβαλάει τελικά? Δεν κουβαλάει και κάτι νέο? Δεν κουβαλάει ίσως και νέες δυνατότητες? Σίγουρα στην αρχή μας βγάζει έτσι από την ασφάλεια και τη σιγουριά.
αλλά προσθέτει αυτή την κίνηση, αυτό τον πλούτο στη ζωή. Είναι το αφανές του εμφανούς, αυτό που έλεγε και ο Χάιντεγκερ, μόνο που ο Μερλό-Ποντί το εντοπίζει στη σωματική αίσθηση, σε αυτή την ασαφή σωματική αίσθηση που της δίνει ιδιαίτερη προσοχή.